Stoic Bodybuilding Episode 3. Σήμερα έχουμε Χρήστο και Ελένη Ζαβιτσάνο, αλλά εμείς θα βάλουμε παρέθεση πιστόλα. Team πιστόλα, Team Ζαχαρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας κάνατε την τιμή να έρθετε σε αυτό το live. Αυτό το live γενικά το ονομάζουμε Stoic Bodybuilding γιατί και φέρνουμε άτομα μόνο που θεωρούμε ότι έχουν παρόμοια φιλοσοφία με εμάς, δηλαδή έχουν στο στόχαστρο την αυτοβελτίωση, τη βελτίωση γενικά και είστε δύο άτομα και οι δύο στο χώρο του bodybuilding, το οποίο έχετε το respect μας, δηλαδή το από πού ξεκινήσατε, πού είστε τώρα. Για μένα ο Χρήστος είναι ο καλύτερος προπονητής Ελλάδα-Κύπρο, οπότε από αυτό, γι' αυτό σας καλέσαμε και τους δύο σήμερα εδώ. Και επίσης η Ελένη Olympian, πρώτη figure Olympia Ελληνίδα που πήγε, πάτησε το πόδι σε stage Olympia, οπότε έχετε το respect μας αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά παιδιά και για τα καλά σας λόγια. Λοιπόν, θέλω όμως λίγο έτσι να ξεκινήσουμε λίγο με πιο πίσω, δηλαδή την ιστορία σας, πώς μπήκατε πάνω σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή bodybuilding, το Χρήστος να είναι... Νομίζω ότι εσύ, Ελένη, κάνεις coaching, σωστά? Σωστά. Ναι. Πώς αποφασίσατε να γίνετε coaches και πώς φτάσατε στο σημείο που είστε σήμερα? Να ξεκινήσω εγώ. Εσύ ξεκίνησες έτσι κι αλλιώς πρώτος στο coaching, οπότε πρέπει να ξεκινήσεις. Εγώ το coaching το ξεκίνησα πολύ παλιά. Συγκεκριμένα το online και στην αρχή ήταν και ένα θέμα έτσι κοροϊδίας, γιατί ήταν κάτι καινούριο στην Ελλάδα. Ήταν το 2013. Ήταν πάρα πολύ παλιά. Το οποίο δεν υπήρχε, ήταν ψηλοαστείο, γιατί εγώ πάντοτε είχα την τάση να συνεργαστώ. Εκεί μιλούσα με άτομα από το εξωτερικό, έπαιρνα συμβουλές, ρωτούσα, ήθελα να μάθω το γιατί πίσω από όλο αυτό. Όχι απλά φάει αυτό και αυτό ή πάρε αυτά τα supplements ή κάνε τόσο cardio γιατί έτσι. Και να μάθω το γιατί πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Οπότε κοιτούσα και έλεγα ότι κοίτα πώς βοηθάει κάποιος άνθρωπος από την άλλη άκρη του κόσμου, σε μια άλλη χώρα τέλος πάντων. Με βοηθάει και μου δίνει τα φώτα του για να γίνω εγώ καλύτερος. Και επειδή έχω την τάση να θέλω να βοηθήσω τον κόσμο και με γεμίζει πάρα πολύ αυτό, ειδικά όταν πετυχαίνουν τους στόχους τους, αλλά και όχι, ας μην πετύχουν τους στόχους τους, αρκεί να γίνουν μια καλύτερη εκδοχή του εαυτού τους. Το ξεκίνησα. Με όλες τις γνώσεις που είχα μαζέψει τότε, προσπάθησα να βοηθάω. Πάντοτε λένε ότι για να είσαι ένας καλός coach απλά πρέπει να είσαι ένα σκαλοπάτι πάνω, από αυτό που βοηθάς. Έτσι ξεκίνησα και λέω θα βοηθήσω αυτούς που απλά είναι λίγο κάτω από μένα. Και σιγά σιγά θεωρώ ότι εντάξει, με βοήθησε και γιατί είναι να έχεις και το μάτι, έτσι. Ειδικά όταν μιλάμε για αγώνες και για όχι απλά κάποιος θέλει να χάσει κιλά ή να φτιάξει την υγεία του. Εκεί μιλάμε πιο πολύ με κάποια δεδομένα. Αλλά όταν πας για αγώνες και όταν πρέπει να πάρεις τη σωστή απόφαση τη σωστή στιγμή, έχει να κάνει και με το μάτι και με το έτσι, να έχεις ένα καλό gut feeling. Οπότε ναι, το ξεκίνησα. Πήγε πάρα πολύ καλά. Είχα την τιμή να συνεργαστώ με πολύ μεγάλους αθλητές, σχεδόν με όλους στην Ελλάδα. Οπότε ναι, το αγαπάω πάρα πολύ και συνεχίζω να το αγαπάω όλο και περισσότερο και να με γεμίζει πραγματικά, δηλαδή, το να βοηθάω έτσι ανθρώπους. Οπότε, ναι. Αυτό με το coaching. Εντάξει, έκανες και μεγάλους αθλητές στην Ελλάδα, έτσι. Δηλαδή, και το Γκάτσε δούλευε, συνεργαζόταν μαζί σου που έγινε επαγγελματία. Ναι. Και ο Ίκαρος νομίζω, έτσι. Και ο Ίκαρος. Βασικά εσύ, ναι, ήταν... Μα δεν το ήξερα ότι από το 13 είχες ξεκινήσει, φίλε. Δηλαδή, τώρα 13 χρόνια το κάνεις. Θες να πεις, κάνεις μόνο coaching τώρα ή έχεις και δουλειά 9 to 5, ας το πούμε? Όχι, μόνο coaching. Δεν είναι... Όχι.
Είναι αποκλειστικά coaching βασικά από την αρχή. Από την αρχή. Δηλαδή από τότε που μπορώ να πω ότι ξεκίνησα το coaching αρκετά πιο σοβαρά, το οποίο ήταν 2017, δηλαδή έγινα πρώτο 16, από το 17 και μετά ήταν λίγο πιο σοβαρά, δηλαδή εκεί ξεκίνησα να κατεβάζω πιο πολλούς σε αγώνες, να έχω 3-4 άτομα σε κάθε αγώνα, ξέρεις, να είμαι λίγο πιο active. Και θεωρώ ότι εκεί και ξεκίνησε να ανεβαίνει και πάρα πολύ το bodybuilding στην Ελλάδα και να βγαίνουν νέα παιδιά, νέοι αθλητές που θέλουν να μάθουν, ναι. Οπότε ναι, από εκεί μπορώ να σου πω ότι... Αλλά ξεκίνησα να βοηθάω, δηλαδή ο πρώτος μαθητής ήταν ένας φίλος μου, Natural Men's Physique στην Ελλάδα το 2013 ή 4. 4 κατέβηκε αγώνα. Οκ. Πάμε σε δική σου ιστορία, Ελένη. Εγώ, εντάξει, σίγουρα όλη μου η πορεία και ο λόγος που μπήκα στο bodybuilding στην αρχή ήταν ο Χρήστος. Ο Χρήστος με επηρέασε. Εγώ δεν είχα σκοπό ούτε να γίνω επαγγελματίας ούτε όταν ξεκίνησα, ούτε να το κάνω συνέχεια. Αλλά μου άρεσε πολύ η φιλοσοφία του bodybuilding του να γίνεσαι κάθε μέρα και λίγο καλύτερος. Είχα και κάποιες διατροφικές διαταραχές όπου στην αρχή έγιναν πιο έντονες όταν ξεκίνησα το bodybuilding, αλλά μέσω του bodybuilding κατάφερα να τις ξεπεράσω. Οπότε και γενικά το bodybuilding μου έχει διαμορφώσει και μου έχει αλλάξει πολύ τον τρόπο σκέψης και ζωής και αυτό είναι ουσιαστικά που θέλω να μεταδίδω κι εγώ είτε σε αθλούμενες είτε σε αθλήτριές μου. Αυτό που αγάπησα κι εγώ στο bodybuilding. Εσύ πότε έχεις ξεκινήσει το coaching? Εγώ ξεκίνησα πιο μετά. Δεν θυμάμαι ακριβώς τη χρονιά. Πρέπει να ήταν το 19. Εγώ ξεκίνησα φτιάχνοντας μαγιό, να σου πω την αλήθεια, όσον αφορά το χώρο, γιατί είμαι πολύ και του καλλιτεχνικού, ας το πούμε, αυτού κομματιού, αλλά τελικά νομίζω ότι είναι μπορώ να μεταδώσω πιο πολύ αυτό που αγαπάω μέσω του coaching και μέσω του posing. Ναι, το πρώτο μου μαγιό νομίζω από σένα το πήρα. Ναι. Το πρώτο μου αγώνα. Περίμενε, ήταν Το είχα παραγγείλει εγώ. Εκείνο που πήρα από την Ελένη. Ή και τα δύο, γιατί νομίζω ήρθε σε επαφή ο Ανδρέας μαζί σου και είπες, νομίζω μου έχει μείνει 1 ή 2 κομμάτια, νομίζω, να καταλάβεις, το έχω ακόμη. Ναι, το Team Pistol. Άμα έχει την Pistol, είναι δικό μας. Όχι, αυτό είναι Δικό μας είναι. Που λέει Design to enhance your physique. Ναι. Αυτό είναι το logo μας. Ναι, το TAF είναι από το Team Pistol. Ναι. Είδες. Θα είναι και το επόμενο. Ναι, αυτό το έχω τώρα πόσα χρόνια. Από το τελευταίο 3 χρόνια σχεδόν. Ναι, τα έχουμε φτιάξει να κρατάνε. Φίλε, πολύ ωραία και η ποιότητα, έτσι. Χαίρομαι. Αλλά να το ανανεώσουμε για τον επόμενο να βάλουμε άλλο χρώμα. Σίγουρα. Να καταλάβεις τώρα, πήρα από το μαγιό για Men's Physique, πήρα από Fiat, επειδή εντάξει, εδώ είναι πιο εύκολο να παραγγείλεις από Αμερική εδώ που είμαστε. Ναι. Πάει και τελωνίο λογικά, άμα σου στείλουμε από εδώ. Και του Classic Physique, να σου πω, μου έβγαλε απλώς σε μια σελίδα, γιατί λέω εντάξει, Classic Physique, ρε φίλε, ένα μαγιό μαύρο είναι. Από όπου και να το βάλεις. Οπότε ναι. Ο Χρήστος είναι τώρα σε προετοιμασία. Πόσα weeks out είσαι? Δεν έχω πει καν που θα κατέβω. Θα κατέβω κάποια στιγμή το χειμώνα. Η Ελένη είναι στην προετοιμασία. Αυτό πήγα να πω, η Ελένη κοντεύει. Ούτε εγώ έχω πει που θα κατέβω. Πετάει την πατάτα σε μένα. Την καυτή πατάτα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι ούτε εγώ είχα ανακοινώσει που θα κατέβω, γιατί λόγω κάποιων οικογενειακών θεμάτων δεν ήμουν σίγουρη πότε θα μπορώ να ταξιδέψω. Πότε θα βγει το επεισόδιο για να ξέρω να πω που θα κατέβω ή όχι. Κράτα το κρυφό, δεν ξέρω. Ωραία. Είμαι κοντά. Θα προσπαθήσω να διεκδικήσω πρόκριση για το 26 σε κάποιον από τους τελευταίους αγώνες του Αυγούστου. Το ξέρω ότι θα είναι δύσκολα, αλλά ήθελα να
να είμαι σίγουρη ότι θα δείξω κάτι βελτιωμένο. Με νοιάζει πιο πολύ αυτό από το να πάρω μια πρόκριση. Και θέλω, εάν πάρω πρόκριση για το Ολύμπια, να την έχω πάρει κοντράροντας μεγάλα ονόματα, ώστε εάν πάω, να έχω και κάποια πιθανότητα να μπω top 10 ή έστω να βαθμολογηθώ. Οπότε αυτό είναι. Λίγο ρίσκο παίρνω φέτος, αλλά θεωρώ ότι και να μην βγει, δεν θα με πειράξει τόσο πολύ εάν είναι βελτιωμένο αυτό που θα δείξω. Και αν δεν κάνω λάθος, είσαι και εσύ με καινούριο προπονητή. Έφυγες από το Vincent, σωστά? Πώς νιώθεις με αυτό? Με τον Vincent πήγε καλά η πρώτη χρονιά, όπου πήγαμε και στο Ολύμπια. Μετά, εντάξει, άλλαξαν κάποια πράγματα στη συμπεριφορά του, άλλαξαν κάποια πράγματα στην προσέγγιση του και... Ακριβώς το ίδιο σε όλους, νομίζω. Και τελικά καταλήξαμε να μου κάνει πράγματα τα οποία δεν με πήγαινε καλά στη δίαιτα. Βασικά, για να μην τα λέω μπερδεμένα, δεν με πήγαινε καλά στη δίαιτα. Υποτίθεται ότι θα κατέβαινα στο Σικάγο που ήταν μέσα Ιουλίου και δεν ντρεπόμουν να πω ότι είμαι, ξέρω εγώ, 6 weeks out. Οπότε εκεί το πήρα απόφαση να αλλάξω τις ημερομηνίες μου, να αλλάξω προπονητή, μιας και προσπάθησα κάποιες φορές να το συζητήσω μαζί του, δεν υπήρχε καλή επικοινωνία. Δεν ήθελε να δοκιμάσει, όχι να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό, να κάνει κάτι, την κλασική δίαιτα που κάναμε πέρυσι. Να μην δοκιμάσει κάτι διαφορετικό. Ναι, ήθελε να κάνει κάτι διαφορετικό. Γενικά ήταν κάτι που είχα παρατηρήσει αυτό στον Vincent, ότι ήθελε να παρουσιάζει ότι κάνει κάτι λίγο διαφορετικό από όλους τους άλλους, ενώ καμιά φορά το bodybuilding είναι πολύ απλό. Τα βασικά είναι βασικά για κάποιο λόγο. Ναι. Οπότε ναι, και έτσι ουσιαστικά βλέποντας ότι δεν με πάει καλά για αυτή τη σεζόν που είχα προγραμματίσει, άλλαξα αγώνες, άλλαξα προπονητή και τελικά καταλήξαμε σε αυτό το πλάνο του Αυγούστου. Ποιον προπονητή είσαι τώρα? Είναι Γερμανός, λέγεται Σεμπαστιάν, δεν ξέρω πώς διαβάζετε το επώνυμό του. Σεμπαστιάν έχει αρκετές figure, έχει την Ντενίς που βγήκε τέταρτη στο Ολύμπια, έχει την Κριστίνα Ζαφίροβα που πήρε πάλι την πρόκριση της φέτος για πρώτη φορά στη Φίμπο, και γενικά έχει ένα πολύ ωραίο approach, είναι ήρεμος άνθρωπος, κλασική προσέγγιση bodybuilding χωρίς τίποτα extreme και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη μέχρι τώρα. Αυτό είναι καλό, το να είσαι ευχαριστημένη είναι αρκετά καλό. Άρα οπότε υπολογίζουμε να σας υποδεχθούμε Αμερική προς το τέλος του Αυγούστου. Προς τα εκεί. Θα πάτε σε κανέναν αγώνα? Είναι κοντά σας κανένας αγώνας από αυτούς που γίνεται? Σικάγο είναι κοντά μας. Το Σικάγο είναι, ας πούμε, 2 ώρες οδήγημα. Ναι. Δεν ξέρω ποιοι άλλοι είναι. Θα ερχόμουν. Εγώ ήθελα να έρθω. Αυτό ήταν στο πλάνο, ναι, εντάξει. Δυστυχώς, ορισμένες φορές κάνουμε πλάνα και ξέρεις, υπάρχει κάτι που γελάει από πίσω. Αλλά ναι. Έτσι. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Το πιστεύω. Ότι όλα για κάποιο λόγο γίνονται και είμαι πολύ συμβιβασμένη με την ιδέα ότι είναι δύσκολοι αγώνες. Είτε πάω είτε δεν πάω, είμαι πολύ ok με αυτό. Γι' αυτό κάνω focus στο αποτέλεσμα που θα δείξω, γιατί όλο το άλλο δεν εξαρτάται από μένα. Σίγουρα. Πώς ήταν η πρώτη εμπειρία με το Ολύμπια? Η πρώτη φορά? Ήταν πολύ ωραία. Θα σου πω, βασικά το peak week ήταν αρκετά stressed. Ήμουν αρκετά στρεσαρισμένη. Εντάξει, ήταν όλα καινούρια. Προσπαθούσα ταυτόχρονα να το ζήσω, αλλά είσαι σε μια ξένη χώρα. Θέλεις να πικάρεις, είσαι με παρέα, θέλεις να το ζήσεις. Οπότε λίγο εκεί έχασα λίγο την μπάλα, να το πω και έτσι. Αλλά τη μέρα του αγώνα το έζησα πάρα πολύ. Τα άφησα όλα πίσω και το έζησα 100%. Ήμουν backstage και κρατιόμουν να μην κλάψω από χαρά, να το πω και έτσι.
και να μείνω, να κρατήσω το μαχαίρι in the game που λένε. Οπότε ήταν φανταστική εμπειρία, δεν είχα καθόλου άγχος πάνω στη σκηνή. Αυτό, και εύχομαι να καταφέρω κάποια στιγμή να ξαναπάω και θέλω να ανέβω και στη σκηνή του τελικού, να το πω και αυτό. Γιατί είναι διαφορετικό το prejudging Ναι. και μόνο το top 10 πάει στη μεγάλη τη σκηνή. Σίγουρα εκεί θα είναι απίστευτο, έτσι. Εντάξει, φυσικά και μόνο που πάτησες πάνω στη σκηνή. Τώρα εσύ, Χρήστο, από πλευρά σου που το έζησες, ξέρεις, που έβλεπες την Ελένη, πώς ένιωσες? Εντάξει, σίγουρα θα φανταζόσουν και εσένα, ξέρεις, θα βγω κι εγώ. Όχι, πίστεψέ με. Δεν θα πω ότι δεν με νοιάζει, αλλά αυτό που είπες, δηλαδή αυτό που είπες τώρα, δεν το έχω σκεφτεί ούτε ένα δευτερόλεπτο μέχρι και τώρα, ένα χρόνο μετά. Δηλαδή ήταν τελείως η μέρα της Ελένης, γιατί έπρεπε να είναι εκεί, γιατί το αξίζει πάρα πολύ και είμαι ο μόνος άνθρωπος που ξέρω ότι το αξίζει 100% εκτός από την ίδια την Ελένη. Οπότε το χάρηκα δηλαδή στο έπακρο. Δηλαδή ήμουν πραγματικά περήφανος που έβλεπα την Ελένη. Γιατί είναι αστείο, γιατί είπε ότι η Ελένη ότι ο Χρήστος με έβαλε και μέσω του Χρήστου και ξαφνικά η Ελένη, ξέρω εγώ, έχει πάει στο Ολύμπια και ο Χρήστος είναι. Ναι. Οπότε ξέρεις, αλλά δεν μπορώ να μην νιώσω μόνο περηφάνεια. Δεν γίνεται να Σίγουρα νιώσω. θα νιώσεις περηφάνεια. Απλώς εγώ το εννοώ από την πλευρά το ότι. Να μπριζώσω εγώ. Ναι, θα έρθει και η σειρά μου, ρε φίλε. Θα έρθει. Δεν. Θα αναφερθώ μετά σε αυτό. Θα αναφερθώ, θα σου πω γιατί. Αλλά ναι, δεν μπορώ. Δηλαδή, ήμουνα μόνο περήφανος και όλα τα θετικά τα συναισθήματα ήταν έτσι μαζεμένα μέσα μου. Σκεφτόμασταν κι εμείς να έρθουμε για να δούμε την Ελένη, αλλά ειδικά τον πρώτο καιρό που ήρθαν Αμερική, ήταν όλα ανάποδα, όλα. Και λέγαμε, πόσα είναι τα εισιτήρια, τόσα, οκ. Εδώ δεν είχαμε λεφτά για ενίκιο, όχι να πάμε Las Vegas. Τι εννοείς? Ήτανε τελείως, φίλε. Αλλά ήθελαμε να έρθουμε για να σας ζούμε, αλλά έτσι όπως ήταν οι συνθήκες την περίοδο αυτή ήταν πολύ δύσκολα. Σαν εμπειρία όμως ήταν. Εντάξει, η Ελένη όπως είπε ξέρεις, ήταν πιεσμένη, ήταν ο αγώνας, γιατί ναι, είναι το Ολύμπια, αλλά είναι και ένας αγώνας που πρέπει να είσαι focus, πρέπει να μην καταλάβεις, πρέπει να είσαι. Και θεωρώ ότι έκανε πραγματικά deliver στη σκηνή. Και ήταν φανταστική, δηλαδή το shape της στο Ολύμπια. Εμένα μου άρεσε, ήταν τα φώτα, ήταν το βάψιμο, όλο το presentation, ήταν το εγώ, ήταν στο Ολύμπια, οπότε το έβλεπα λίγο πιο μεγάλο. Ήταν φανταστικό, ήταν το μαγιό, δεν ξέρω. Δηλαδή έλαμπε. Γιατί βγάζει κι ο άλλος. Αυτό που είπες και εσύ για το confidence. Ακριβώς. Βγαίνει. Ο άλλος το μεταδίδει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αυτό δηλαδή ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει με το posing. Αν έχεις αυτοπεποίθηση, άστο αν είσαι καλός. Αν είσαι καλός, προφανώς είναι και η ουσία, γιατί το bodybuilding πρέπει να έχεις κάτι για να το ποζάρεις, αλλά το καταλαβαίνει αν έχεις αυτοπεποίθηση. Το μεταδίδεις. Και αν του μεταδώσεις μόνο θετικά συναισθήματα εκείνη τη στιγμή με το ποζάρισμά σου, το οποίο είναι πολύ. Γίνεται να το κάνεις, είναι να το αφήσεις μια ωραία ανάμνηση, ένα κάτι μετά να σκέφτεται, να επικοινωνήσεις μαζί του. Γιατί και οι κριτές, ας το κοινό, και οι κριτές που εν τέλει θα σε κρίνουν, εγώ αυτό λέω σε όλους, δεν είναι μηχανές, είναι άνθρωποι. Οπότε αν μπορέσεις να επικοινωνήσεις και να έχεις το eye contact, να μην τους αφήσεις να κοιτάξουν κάποιον άλλον, να μπορέσεις να εστιάσεις ότι. Να τους δώσεις την άβρα σου, ρε παιδί μου, ότι είμαι εγώ εδώ, ότι αν είσαι και σωστά για να πάρεις μια θέση, είναι πολύ εύκολο να κλέψεις μια-δυο θέσεις. Απλά με το presentation. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες, φίλε. Και είναι αυτό που δυστυχώς βλέπω πολλά άτομα που δεν δίνουν έμφαση σε αυτό. Ας πούμε και με τον Ηλία, είδες τη διαφορά πως βγήκε αυτή τη φορά on stage. Ναι. Τι αέρα βγήκε. Και είναι αυτό Ο που Ηλίας είχε είναι αυτό φανταστικό, που ναι. κάθε φορά μου έλεγε, ρε φίλε, μα θα είμαι καλός. Ρε, βλέπεις πως συνειδητοποιάς το progress που έκανες, του λέω. Βγήκες και ήσουν απίστευτος.
Ήταν πάρα πολύ καλός και ήταν, δηλαδή, γιατί ήμουνα και στην Πολωνία, από κάτω, και στην Ιρλανδία είχα πάει και ήμουν από κάτω. Είχε το... πώς να σου πω, ανέβαινε πάνω στο σκηνή και ήταν λες και έχει παίξει 40 αγώνες. Ναι. Δηλαδή είχε την αυτοπεποίθηση, είχε το... Και εντάξει, έχει και το work ethic, θέλει να βελτιωθεί. Εντάξει, είναι μικρός ακόμη, οπότε εντάξει, πραγματικά τον προσέχω πολύ, οπότε... Έχει γενικά. Γιατί έχει μέλλον. Ναι. Μπορεί να βγάλει πάρα πολύ ωραίο πακέτο Ηλίας. Πες μας εσύ λίγο τώρα. Εσύ δουλεύεις με προπονητή, έχεις προπονητή ή μόνος σου τα κάνει? Τώρα. Ναι. Τώρα είμαι με προπονητή. Καλά, συνέχεια είμαι, απλά είναι λίγο δύσκολο να βρεις έναν άνθρωπο που να ταιριάζει, ειδικά όταν το κάνεις χρόνια, ειδικά όταν είσαι και λίγο ιδιαίτερος όπως εγώ. Ιδιαίτερος από την άποψη το όχι συνηθισμένη ιδιαιτερότητα του bodybuilder. Είμαι αυτός που θέλει να εστιάζει πάρα πολύ, ρε παιδί μου, στο longevity, να το πω έτσι. Οπότε κοιτάει, ρε παιδί μου, έχει το less is more σαν έτσι μότο. Οπότε είναι δύσκολο να ταιριάξουμε κάποιο προπονητή το 2026. Δυστυχώς. Ναι, είμαι με προπονητή. Είμαι με τον Blue Taylor, λέγεται. Τον είχα κάνει tag σε μια φωτογραφία πρόσφατη. Ναι, είχαμε ξαναδουλέψει μαζί το 2021 και ξαναδουλεύουμε τώρα. Είμαστε μαζί περίπου 3-4 μήνες. 3 μήνες, 3,5. Ναι, και τώρα είμαι σε μια φάση που κάνω diet. Θα παίξω έναν αγώνα περίπου μετά τον Οκτώβρη. Οκτώβρη εκεί πέρα βασικά και πέρα κοιτάω. Δεν ξέρω ακόμα. Δεν έχω κλείσει κάτι. Είναι προς το τέλος. Είναι και η Ρουμανία στο πλάνο γιατί είναι προς το τέλος. Οπότε αν ξεκινήσει μάλλον θα συνεχίσει με τη Ρουμανία. Αυτό. Οπότε ναι, αλλά ο στόχος μου ειλικρινά είναι... Εγώ κανονικά δοκίμασα 2 φορές να παίξω στην Classic. Okay. Ναι, πήρα τις καλύτερες μου θέσεις. Βγήκα ένατος με 7-8 άτομα, ξέρω εγώ, από το Ολύμπια 2 φορές. Okay. Ήταν πολύ καλή θέση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα να το κάνω συνέχεια αυτό με τα κιλά, γιατί έπρεπε να θυσιάσω. Δηλαδή αυτό που πέρασα, φαντάζομαι ειδικά μετά το 22 την πρώτη στη Ρουμανία που είχαμε βρεθεί. Δηλαδή μετά τον αγώνα είχα σοβαρό PTSD, δηλαδή φοβόμουν να πάρω τελείως ο αγώνας και ζυγιζόμουν κάθε μέρα. Δεν έτρωγα ένα cheat meal, ήμουνα, γιατί φοβόμουν, λέω, άμα ξαναπεράσω, λέω, αυτό με τα κιλά, θα τρελαθώ, λέω. Γιατί πέρασα πάρα πολύ. Δηλαδή, σκέψου μόνο και μόνο τελευταία εβδομάδα, ξέρω εγώ, έχασα 7,5-8 κιλά για να πιάσω το βάρος. Το οποίο δεν είναι καλό, προφανώς. Πάρα πολύ low calories, τώρα έτρωγα 1000 θερμίδες τη μέρα. Στο τέλος ήμουνα τελευταίο 24ωρο 0 νερό, 0 φαΐ. Και απλά ξέρεις, μετά αυτό είναι πολύ σου κάνει πολύ χειρότερο το look. Και μετά προσπαθείς απλά σε 2 μέρες ή μία, ανάλογα από την εισήγηση, να το φτιάξεις το look που χάλασες. Και ξέρεις, χαλάει λίγο όλο το concept του bodybuilding. Οπότε ξέρεις, το αποδέχτηκα μετά από καιρό. Γιατί δοκίμασα και άλλες φορές να κάνω προετοιμασία για Classic και ήμουν έτοιμος να ανέβω στη σκηνή, απλά δεν ήμουν στα κιλά. Οπότε ξέρεις, το αποδέχτηκα ότι okay, πρέπει να κατέβεις κάπου που τουλάχιστον θα είσαι καλός. Και είπα ότι κοίταξε να δεις, να σου πω κάτι. Δεν συμφωνώ με το πώς είναι το bodybuilding αυτή τη στιγμή. Εντάξει, το βλέπω, λέω ok, μπράβο, αλλά επειδή ξέρω πολύ καλά, δεν θέλω να πάρω από αυτό. Καταλάβες, να είμαι σε αυτή τη φάση. Οπότε, ξέρεις, έκανα ένα βήμα και λέω ότι εγώ θα το κάνω το bodybuilding όπως θεωρώ εγώ ότι είναι ωραίο, όπως θεωρώ εγώ ότι είναι σωστό. Θα βγω έτσι όπως θέλω εγώ να βγω και θέλω να δω τον εαυτό μου. Και μπρο, first, δεν με νοιάζει καν. Γι' αυτό είπα πριν ότι δεν με ενδιαφέρει το Ολύμπια. Με ενδιαφέρει να δω τον εαυτό μου έτσι όπως θέλω. Δηλαδή, ειλικρινά, σε αυτή τη φάση δεν με ενδιαφέρει καν. Απλά γουστάρω το bodybuilding. Απλά τυχαίνει, σε εισαγωγικά τυχαίνει και είμαι προ. Αν δεν ήμουν προ, perfect, κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, μπορώ να δώσω και την κάρτα να πάω να παίξω κάπου αλλού. Δεν με ενδιαφέρει. Καταλαβαίνετε, απλά αγαπάω το bodybuilding, αγαπάω όλο το lifestyle, αγαπάω να είμαι εγώ καλύτερος. Και να είμαι εγώ όπως θέλω να με δω και έτσι όπως
Γιατί, ξέρεις, εγώ μεγάλωσα. Μεγάλωσα, λες και είμαι. Εντάξει, αλλά. Ναι, αλλά όταν ξεκίνησα το bodybuilding στα 18 μου, έβλεπα, ξέρεις, άλλα σώματα και έλεγα ρε φίλε, πω αυτό, πώς είναι έτσι, αυτό θέλω. Θέλω να είμαι ένα σκαλισμένο, ένα άγαλμα, ένα ωραίο πράγμα, ωραίο. Δηλαδή να βλέπει ο άλλος και να σε δει, ξέρω εγώ, έξω να πει, πω ρε φίλε, είναι μεγάλος μυϊκά για έναν απλό άνθρωπο, αλλά είναι ωραίο ρε φίλε, δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι ωραίο. Καταλαβαίνεις, δεν το θέλω, αλλά αντικειμενικά δεν μπορείς να πεις ότι δεν είναι συμμετρικό, ωραίο, γεμάτο. Τώρα, αν δώσεις έναν άνθρωπο, ξέρεις, να πες μου τη γνώμη σου για το σημερινό bodybuilding, νομίζω ξέρουμε όλοι τι θα πούνε. Εμείς το θαυμάζουμε γιατί είμαστε μέσα στο χώρο και λέμε πω, γιατί ξέρουμε τι πρέπει να κάνεις, φίλε, γιατί θέλει πολλή θυσία, θέλει πάρα πολύ προπόνηση, θέλει χιλιαδιό. Αλλά, ξέρεις, πάντοτε εμένα, ξέρεις, μου πιάνει το μάτι το κάτι το πιο ωραίο. Και ας είναι πιο μικρό, δεν με ενδιαφέρει. Οπότε, ναι. Όχι, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες, γιατί φίλε, γενικά ακούω υπερβολικά άτομα ή άτομα που θα αρχίσουν, ας πούμε, να κάνουν bodybuilding ένα χρόνο. Θέλω να γίνω επαγγελματίας. Ρε μαλάκα, συνειδητοποιάς ότι πρέπει να αγαπήσεις πρώτα αυτό που κάνεις, αυτό που πας να κάνεις πριν να αποφασίσεις ότι ναι, όλοι θέλουν να γίνουν επαγγελματίες. Ναι, πάλι, αν δεν απολαύσεις τη διαδρομή για να φτάσεις εκεί, η κάρτα τι θα σου κάνει? Θες να σου πω κάτι. Θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι, εγώ προφανώς δεν το είχα, γιατί δεν με ενδιαφέρει καν η κάρτα, δηλαδή δεν το είχα κάνει στο μυαλό μου αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι που το λένε είναι προφανώς έχουν πολύ μεγάλο το competitive nature μέσα τους πάρα πολύ, γιατί θέλουν να γίνουν προ. Θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι doomed, γιατί 9,9 στους 10 από αυτούς, όταν πάρουν την ProCard, είναι fucked. Γιατί είναι η τελευταία φορά που θα είναι competitive όταν πάρουν την ProCard. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι, Οπότε αυτοί οι άνθρωποι ως προ θα είναι πολύ χειρότερα και είναι πολύ επικίνδυνο για αυτούς όταν γίνουν προ. Καταλαβαίνεις, θέλω να ξεφύγει η κατάσταση. Οπότε δεν το ζουνε πλέον. Δηλαδή γίνονται, να το πω έτσι, έρμεο του competitiveness που έχουν μέσα τους. Γίνεται αυτός ο άνθρωπος που το λέει και το ξαναφέρει. Από τον Vincent πήρα ένα πράγμα και το κρατάω, φίλε, στη ψυχή, γιατί αυτό όντως είχε απόλυτο δίκιο. Γιατί και εγώ όταν ήμουνα με τον Vincent είχα πολύ λάθος νοοτροπία. Δηλαδή ήμουνα εντάξει, ήταν και ο κύκλος που έκανα παρέα στην Κύπρο, οπότε ήμουνα και εγώ αυτής της ιδεολογίας ότι ναι, αυτό πρέπει να κάνεις, αυτός πρέπει να είναι ο στόχος. Ναι. Και μου είπε, there is life beyond bodybuilding. Υπάρχει ζωή και μετά τον bodybuilding, πέρα τον bodybuilding. Και αυτό, φίλε, με έβαλε σε σκέψη. Και λέω, φίλε, στην τελική, το bodybuilding ναι το κάνουμε τώρα. Ναι θα το κάνουμε για 10 ακόμη χρόνια. Μετά από αυτό τι, αν εγώ έρθω τώρα και αποκοπώ από όλους που γνωρίζω, γιατί κανείς δεν με καταλαβαίνει, όλοι προσπαθούν να με κρατήσουν πίσω με αυτό το mentality. Και κλειστώ σε μένα. Μετά, ποιον θα έχω? Αν χάσω το identity μου, μετά ποιος είμαι? Και είναι αυτό που δεν καταλαβαίνουν πολλά άτομα. Δηλαδή, ας πούμε που σας βλέπω εσάς τους δύο, φίλε. Ναι, με κυνηγάτε τα όνειρά σας. Ναι, η Ελένη πήγε και στάθηκε στο stage του Ολύμπια. Ναι, κυνηγάει τον τίτλο. Όμως, στην τελική, βλέπω την Ελένη και τον Χρήστο. Γιατί είναι το πώς είστε ενωμένοι. Δηλαδή, βλέπω τον Χρήστο, θα μπαίνει από podcast σε podcast. Βλέπω τον Χρήστο όμως, δεν μπαίνει και μέσα στο μυαλό έχει «Είμαι ο καλύτερος προπονητής της Ελλάδας». Όχι, βλέπω τον Χρήστο ότι είναι άνθρωπος. Δηλαδή θα μιλήσει και θα είναι άνθρωπος. Δεν πήρε το μυαλό του αέρα. Και η Ελένη το ίδιο, γιατί η Ελένη μπορεί τώρα να γυρνάει και όποια της μιλάει, μη μου μιλάς, είμαι Olympian.
Όμως δεν είναι αυτό. Και αυτή είναι η διαφορά. Αυτό βλέπω. Κάποιος παίρνει την κάρτα και μπορεί να του στείλει ένα μήνυμα και να είναι κάπως «Τι μου λες ρε φίλε, τι ξέρεις εσύ?» Μαλάκα, την άποψή λέει. Την άποψή μου λέει. Μα η κάρτα θεωρώ ότι πρέπει να σε κάνει ακόμη, αν δεν είσαι ήδη, πρέπει να σε κάνει ακόμη πιο humble. Γιατί εκείνη τη στιγμή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι στηρίζονται πραγματικά σε σένα. Γιατί για τον οποιοδήποτε λόγο είσαι ένα πρότυπο. Είσαι για κάποιον. Πρότυπο. Ωραία. Για κάποιον. Είναι λίγο βαριά λέξη. Για κάποιους έχεις ανέβει. Από τη στιγμή όμως που έχεις ανέβει για αυτούς, πρέπει να τους φροντίσεις. Πρέπει να τους βάλεις στο σωστό δρόμο. Και θεωρώ ότι ο λόγος προσωπικά για εμένα και για την Ελένη, να το πω γιατί το γνωρίζω, που είμαστε αυτοί που είμαστε και δεν έχουμε αλλάξει, είναι γιατί εγώ προσωπικά. Και θεωρώ ότι εγώ παίζει ένα πολύ μεγάλο ρόλο και στο γιατί έχω πετύχει και ως προπονητής. Δεν έχω αλλάξει ποτέ και έχω χάσει πάρα πολλούς αθλητές. Δεν έχω αλλάξει ποτέ τα πιστεύω μου. Δεν έχω αλλάξει ποτέ τις προτεραιότητές μου. Και νούμερο 1 προτεραιότητα είναι το balance στη ζωή, η υγεία και μετά είναι το bodybuilding. Αν δεν είσαι, αυτό λέω σε όλους, ότι αν δεν είσαι, γιατί μερικοί βλέπουν «Α, ο Nick Walker, κοίτα πώς είναι, α, ο έτσι, κοίτα πώς είναι». Ναι, εσύ όμως βλέπεις ότι τα genetics σου σε πάνε για να είσαι στα 80-85 κιλά. Εκεί θα είσαι φοβερός. Εσύ συγκεκριμένα, αν πας να το πουσάρεις για να φτάσεις στα 100, 105, 110, εσύ θα έχεις το πρόβλημα. Είναι άλλοι άνθρωποι όπου τους βλέπεις και είναι σαν γορίλες, είναι 110 κιλά και δεν γυμνάζονται καν. Αυτοί ίσως να έχουν πολύ καλά genetics για να είναι big. Εσύ δεν το έχεις. Οπότε αυτό λέω είναι γιατί σεβάσου και μάθε τα όρια σου. Και σεβάσου τα. Γιατί αν δεν σεβαστείς τα δικά σου όρια, το σώμα σου δεν θα σε προδώσει. Οπότε το bodybuilding είναι πολύ ωραίο. Απλά είναι όπως λέμε, να έχεις την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου και των ορίων σου. Γιατί είσαι ο μόνος αντίπαλος. Και είναι το μόνο πράγμα που μπορείς να ελέγξεις. Δεν μπορείς να ελέγξεις ούτε τα κριτήρια που θέλουν να δουν οι κριτές, ούτε την απόφαση των κριτών, ούτε το ποιος θα κατέβει. Ούτε το μόνο πράγμα που μπορείς να ελέγξεις τι είναι, να πεις ότι εγώ θέλω να βγω έτσι. Γιατί και επίσης να σου πω κάτι. Το feedback από τους κριτές, δεν έχω ζητήσει ποτέ feedback εγώ προσωπικά. Ποτέ. Δεν έχω πάει σε κανένα κριτή να του ζητήσω feedback. Είναι το τελευταίο. Άμα είναι να μιλάμε για να τους γνωρίσουμε και να είμαστε λίγο πιο κοντά, ναι. Αλλά πραγματικά για να επηρεάσει το πώς εγώ θα δουλέψω με το σώμα μου και το πώς εγώ θα αλλάξω την προπόνησή μου ή τα priorities μου, όχι, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ. Γιατί εγώ έχω ένα vision, έχω κάτι στο μυαλό μου το οποίο θέλω να βγει έτσι. Σωστό, λάθος, εγώ το θεωρώ αυτό, είναι ωραίο για μένα γιατί είναι υποκειμενικό το bodybuilding, έτσι. Μακάρι να ήταν αντικειμενικό και να είχαμε ένα finish, ένα line, ξέρω εγώ, που περνάμε, αλλά δεν είναι. Οπότε ο καθένας φτιάχνει το σώμα του έτσι όπως θέλει. Αν αρέσει τον κριτή, καλώς. Αν δεν αρέσει, πάλι καλώς. Αυτό μου θυμίζει, αυτό με το feedback μου θύμισε όπως και εμένα στην προετοιμασία που σε κάθε αγώνα πήγαινα να ζητήσω feedback και κάθε φορά ήταν δεν κάνεις για figure, δεν ταιριάζει στην κατηγορία. Κάπως όμως έπιασα την κάρτα, οπότε δεν γίνεται να μην ταιριάζω καθόλου, προφανώς. Ναι, δηλαδή και ο κριτής στην τελική μία μπορεί να σου πει απλά κάτι. Την άλλη φορά μπορεί απλά να μην σε θυμάται και να σου πει απλά bigger, tighter. Κανείς δεν θα βγει χειρότερος άμα είναι bigger και tighter, οπότε ξέρω εγώ, απλά πάρ' το αυτό και έλα. Οπότε ξέρεις, είναι λίγο να στηρίξεις εσύ όλη σου την επόμενη σεζόν ή χρονιά πάνω σε αυτό είναι βλακή. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, επειδή στο παρελθόν έχουν υπάρξει φάσεις που εσύ, Χρήστο, έκανες coaching της Ελένης. Και επειδή τώρα είναι αυτό που κάπως δοκιμάζουμε και εγώ με το Μινάκι, ήθελα να ρωτήσω πώς το ζήσατε αυτό, τη γνώμη σας. Να πω εγώ ή εσύ. Εγώ θα πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος γιατί η Ελένη έχει πει ότι το καλύτερο πικάρισμα που έχει κάνει ποτέ στη ζωή της ήταν όταν την είχα κατεβάσει εγώ και είχε βγει τρίτη στη Ρουμανία. Ναι. Απλά αυτό. Μετά μπορεί να πει η Ελένη. Δεν είχα αρκετό μάσκε, αλλά ήταν όντως το καλύτερο μου πικάρισμα ever. Κοίτα, γενικά ο Χρήστος έχει δει όλη μου την πορεία, ξέρει το σώμα μου απ' έξω και ανακατοτά
Ξέρει πώς θα αντιδράσω, δηλαδή είναι πάντα ο πρώτος προπονητής. Πάντα περνάνε οι φωτογραφίες και από το Χρήστο. Απλά είναι καλύτερο για τη σχέση μας να μην, αν κάτι πάει στραβά, να μην χρειαστεί π.χ. να κάνω blame το Χρήστο. Και να μην υπάρχει αυτή η πίεση του, γιατί όταν σε εκείνη τη φάση ήμουνα στα πρώτα call-outs και ήθελα να πιέσω για να μπω top 3, top 2 ή και να πάρω πρόκριση. Οπότε όσο ανεβαίνουν τα stakes, να το πούμε και έτσι, όσο ανεβαίνουν οι στόχοι, δεν ήθελα να πρέπει να κατηγορήσω τον άντρα μου και να υπάρχει ένταση ανάμεσά μας. Δηλαδή, Και αυτό. το καλύτερο πικάρισμα ήταν όταν ήμουν ένα 24ωρο χωρίς νερό, χωρίς φαΐ, να το σημειώσω και αυτό. Με 1000 θερμίδες, οπότε να, το μυαλό δεν θέλει carbs. Ναι, Αυτό λοιπόν. είναι δύσκολο, νομίζω. Είναι αυτό το fine line, γιατί όπως είπες, προφανώς ζεις με αυτόν τον άνθρωπο, σε ξέρει καλύτερα από όλους, καταλαβαίνει μικροπράγματα, δηλαδή δεν έχει καλύτερο feedback, αφού σε βλέπει, σε νιώθει. Αλλά από την άλλη, ναι, είναι ακριβώς αυτό το... Νομίζω πιο πολύ πίεση και για τους δύο. Ακριβώς, και εκείνος έχει το άγχος σου παραπάνω, γιατί δεν είσαι μια αθλήτρια παύλα πελάτησα. Και εσύ αντίστοιχα θεωρώ ότι αν κάτι πάει στραβά δεν είναι καλύτερο δεν είναι να πεις sorry κιόλας, αν το μαλάκα τον τάδε. Από το να σκέφτεσαι μήπως έκανε κάτι λάθος ο Μινάς. Κατάλαβα. Ναι. Αυτό. Αν γίνει όμως, εγώ αυτό που προτείνω είναι το coaching να είναι strictly να είναι business μόνο. Δηλαδή να είναι τα check-ins κανονικά. Ας είστε στο ίδιο σπίτι. Check-ins στο κινητό μήνυμα με το diet. Σαν μια client πραγματικά. Και από εκεί πέρα οι συζητήσεις περί προετοιμασίας μέσα στη μέρα, επειδή εντάξει, και ο καθένας μας, έτσι, αν είχε τον προπονητή του όλη μέρα μαζί του, θα τους πάγαμε λίγο τα αρχίδια. Λογικό δεν είναι, εντάξει, δεν είναι. Αλλά οπότε αυτό να περιοριστεί. Νομίζω αυτό είναι έτσι ένα μικρό έτσι, tip, να το πω, που θα μπορούσε να βοηθήσει. Με αυτό συμφωνώ και νομίζω είναι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε. Εντάξει, για να είμαστε ειλικρινείς, εγώ τώρα για την επόμενη προετοιμασία μου που μπορεί να είναι και σε ένα χρόνο από τώρα και ούτε Ήθελα να ρωτήσω για πότε προγραμματίζεις. Έφυγα λίγο. Γενικά, εγώ είμαι λίγο. Συμφωνώ πολύ με αυτά που έλεγε και ο Χρήστος. Δηλαδή, δεν έκανα ποτέ το bodybuilding για το αγωνιστικό κομμάτι. Και που ξεκίνησα να κυνηγάω την κάρτα, ειλικρινά, είναι επειδή είχα τους όλους στα αυτιά μου να μου λένε ότι πήγαινε και το έχεις και εμένα δεν με ένοιαζε τόσο. Όπως και τώρα είναι όλοι πότε θα κάνεις το pro debut, δεν ξέρω, κάποτε, μπορεί όχι, δεν με νοιάζει, είναι πολύ μικρή λεπτομέρεια αυτή. Μπορεί κάποια στιγμή, ειδικά τώρα επειδή που έζησα την προετοιμασία του Μινά και που πήγαμε αγώνα, μπορώ να πω ότι μου έλειψε λίγο. Μύρισα τη βαφή και έτσι είχα νοσταλγική. Ναι, ναι. Οπότε ναι, θα ήθελα να το ξαναζήσω αυτό, έστω και για να έχω και την εμπειρία ενός αγώνα στην Αμερική και ένα pro show να δω πώς είναι. Αλλά αυτό με τα stakes, επειδή εμένα θα είναι ας πούμε, το πρώτο μου pro debut, δεν με νοιάζει και τελευταία να βγω. Θέλω απλά να το ζήσω και να παρουσιάσω, όπως είπε και η Ελένη, κάτι βελτιωμένο από τότε. Γι' αυτό και που μου λέγανε γιατί δεν έπαιξα την άλλη μέρα στη Ρουμανία στο pro show. Και λέω γιατί αυτό το φιζίκ τα είχα μόλις τώρα έγινε προ. Εχθές ήμουνα ερασιτέχνης. Με ποιο δικαίωμα εγώ τώρα να πάω να πατήσω στη σκηνή δίπλα από τις προ. Μου φαινόταν ασέβεια και στις άλλες τις κοπέλες. Οπότε είπα όχι, θα βάλω τη δουλειά κάτω και μετά. Οπότε, αλλά ναι, δεν με νοιάζει. Οπότε γι' αυτό νομίζω ότι θα είμαστε ok. Ναι, όπως και τώρα, ας πούμε, θα στείλω τα check-in μου και εντάξει τώρα είμαι και σε φάση που νιώθω χοντρή, οπότε δεν μου αρέσει τίποτα. Αλλά ναι, τα στέλνω, τα διαγράφω και τελείωσε. Ό,τι αλλαγές βλέπω, μου έρχονται οι αλλαγές, τις κάνω και δεν έχει συζήτηση.
Έχω άλλα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή μου. Μια χαρά. Νομίζω το έχετε. Γενικά, εντάξει, να σου πω το πλάνο πώς το σχεδιάζω, γιατί τώρα, εντάξει, αυτό που δεν μου άρεσε από τον Vincent προς την Κλειό ήταν το ότι κατά τη διάρκεια που ήταν η Κλειό προετοιμασία την πίεζε υπερβολικά για αγώνες. Δηλαδή, ας πούμε, υπήρχε μία περίοδος που τσακωθήκαμε πολύ άγρια με την Κλειό, μετά την Αγγλία που έπαιξε, που επέμενε ο Vincent μετά από 2 εβδομάδες ήταν η Γαλλία. By the way, μέσα σε αυτή την περίοδο είχαμε σπαταλήσει πάνω από 15k, έτσι. Γιατί ήταν 5 αγώνες, σερί, Πορτογαλία, Άμστερνταμ, Αγγλία, μετά την Κύπρο. Αγγλία, Κύπρος και Ρουμανία. Και φίλε, sorry για την έκφραση, αλλά είχαμε γαμηθεί. Εντάξει. Ναι. Μετά την Αγγλία επέμενε ο Βίνσεντ να πάει Γαλλία για να παίξει. Και ό,τι θα γίνει επαγγελματίας εκεί, θα γίνει επαγγελματίας εκεί. Και το αστείο είναι ότι ετοιμαζόμαστε να παντρευτούμε κιόλας. Οπότε, έτρεχα εγώ, μιλούσα εγώ με όλους στα τηλέφωνα, ξέρεις, που συνήθως το αναλαμβάνετε οι γυναίκες, το αναλαμβάνετε. Τα άφησα, τις λέω της Κλειός. Συγκεντρώσεσαι στην προετοιμασία, τα αναλαμβάνω όλα εγώ. Όμως ήταν το τελευταίο που έπρεπε να πάμε να τελειώσουμε τα τελευταία πράγματα και τα είχαμε, νομίζω ήταν και τη μέρα των γενεθλίων μου αγώνας, έτσι, της Γαλλίας. Ήταν η μέρα των γενεθλίων μου και είχαμε τη βδομάδα πριν τα γενέθλιά μου να πάμε να τελειοποιήσουμε τα τελευταία πράγματα για το γάμο. Και είχαμε τον Vincent να επιμένει. Μπαίνουμε να δούμε εισιτήρια, μπορεί να ήταν και 2.000 μίνιμουμ. Συγγνώμη, αλλά δεν έχουμε 2K να πετάμε έτσι. Δεν είμαστε και. Κατάλαβες. Ναι, με δόξα τω Θεώ είμαστε μια χαρά οικονομικά, αλλά όχι και έτσι. Και επέμενε υπερβολικά. Ναι, δεν με άφηνε, μου έλεγε και να έρθει και ο μηνάς και να περάσετε τα γενέθλιά σας εδώ και τι ωραίο δώρο για τα γενέθλιά του να πιάσεις την κάρτα. Εγώ εδώ μεταξύ ήμουνα και μια εβδομάδα από show, τα είχα εγκεφαλικά κύτταρα 0, τίποτα. Ναι. Και δεν ήξερα τι να κάνω. Ναι, εσύ όμως πήγαινες για τον bachelor σου. Δηλαδή έφευγε η Κλειό να πάει Σαντορίνη για τον bachelor της. Σκατά bachelor. Μήνυμα να της λέει κλείσε για Γαλλία. Και εγώ λέω της Κλειός. Οκ, άκου να δεις, διάλεξε. Η Γαλλία... There's life beyond bodybuilding, Ναι. Να το πούμε και αυτό. Και της λέω, αποφάσισε, η Γαλλία ή εμένα. Δηλαδή, συγγνώμη, αλλά έχω κουραστεί. Δηλαδή, ο Βίνσεντ, ναι, έλα, ας πληρώσει και κάτι όμως. Όχι όλα τσέπη εμείς, να σου το πληρώσει και να πάμε. Γιατί κάπου είχε φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Anyway, μετά από αυτό πηγαίνουμε και Ρουμανία και μετά τους λέω της Κλειός, ok, τώρα πρέπει να τραβήξουμε λίγο πιο πίσω, δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε λίγο αυτά που διαλύσαμε. Ήταν αυτό βασικά, ήταν με το post-show, με το off-season, μετά που δεν καταλάβαινα το approach του, δηλαδή δεν μπορούσα να καταλάβω και δεν μου μίλαγε, δηλαδή τον ρωτούσα και ενώ πριν είχαμε πολύ καλή επικοινωνία να μου πει τις σκέψεις του, τώρα ένιωθα ότι δεν είχε πλάνο, πηγαίναμε εβδομάδα με τη βδομάδα και κάπως, δηλαδή με έβαζε σε κύκλο που ήμουνα ok με τα πράγματα που ήθελε να κάνει. Μετά του λέω, είχαμε και το γάμο μας, μετά ήταν να πάμε ταξίδι του μέλητος Ιαπωνία 2 εβδομάδες. Και μου λέει πήγαινε Ιαπωνία, πήγαινε ευχαριστήσου το full, βγες από όλα, μην κάνεις τίποτα, ούτε συμπληρώματα, ούτε διατροφή, ούτε προπόνηση. Μια χαρά το ευχαριστήθηκα, γυρνάω πίσω από την Ιαπωνία, του στέλνω check-in, τι να κάνουμε τώρα, ό,τι πλάνα είχες πριν πήγαινε πίσω. Του λέω καλά, δηλαδή να ξαναμπω κύκλο τα ίδια με πριν. Ναι, ό,τι είχαμε πριν, ξαναξεκίνα τα ίδια. Και εκεί λέω, περίμενε, βγήκα 2 εβδομάδες από όλα και τώρα μου λες απλά σαν να μην έγινε τίποτα να ξαναμπω πίσω. Κάτι δεν έβγαζε νόημα και άρχισα να αγχώνομαι, δεν μου ζήτησε αναλύσεις.
λέω κάτι δεν πάει καλά, του έλεγα ξέρεις τα ορμονικά, πρέπει να δω περίοδο σε κάποια στιγμή. Ναι, τώρα να δούμε και εντάξει. Βασικά εκεί σου άρχισε να λέει για το Ολύμπια. Τώρα είναι ο χρόνος σου να πας στο Ολύμπια και πρέπει να πιέσουμε και πρέπει να κάνουμε, και του λέω όχι. Τώρα είναι η ώρα για health phase. Φτάνει. Ναι. Ήταν σχεδόν και ένας χρόνος χωρίς τα ορμονικά να έρθουν πίσω στο νορμάλ. Είναι λογικό, είχε παίξει πόσους αγώνες. Φίλε, 5 αγώνες. Δηλαδή ήταν 6 μήνες σε προετοιμασία και της λέω πρέπει να φτιάξουμε, δηλαδή πρέπει το σώμα. Μα κάθε εβδομάδα είχε διαφορετικό τραυματισμό, ρε φίλε. Το σώμα είχε παραδώσει, δεν είχε τελειώσει, δεν Ακριβώς. έδινε. Ρε, σκέψου, ήταν σε seated hamstring curl και όπως κρατούσε είχε τραυματιστεί ο τρικέφαλος που είχε τραυματιστεί. Το τέρες. Όντως. Σκίστηκε. Ξύπνησα την άλλη μέρα, ήταν μπλε. Φαντάσου. Πιο fragile δεν γίνεται. Αφού έκανα stretching και σκίστηκε το quad μου στο stretching. Το άκουσα, σηκώνω το πόδι μου και το άκουσα. Τόσο... όχι. Αφού στη Ρουμανία πάλι καλά που είχα τη βαφή, αλλιώς είχα μόλοπες παντού. Και της λέω μετά που φύγαμε από το Vincent, ώρα να πάρω εγώ τα ενία στα χέρια, την έβαλα health phase. Που είμαι ακόμα σε health phase από τότε. 2 χρόνια. Είναι ακόμα σε health phase από τότε. Εντάξει, να καταλάβεις πριν 1 μήνα είχε η Κλειό κάνει recover από όλους τους τραυματισμούς, έτσι. Δηλαδή ο ώμος της ήταν από τότε, από την περίοδο που έπαιζε για να πάμε Αγγλία, τραυματισμένος και τώρα έκανε recover. Οπότε ναι, βγήκε το σώμα της τελείως, φίλε, αφού είναι αυτό που το έλεγα και εγώ, γιατί μιλούσα εγώ με τον Vincent για την Κλειό. Και του λέω, Vincent, πρέπει να κάνουμε κάτι. Το σώμα της λέει ότι δεν μπορεί να πιέσει άλλο. Όχι, μπορεί. Και ξέρεις, επειδή ναι, αλλά το αστείο ποιο ήταν. Η Κλειό έλεγε ότι μπορώ να πιέσω, είμαι μια χαρά. Εδώ. Μπορώ να πιέσω. Εδώ μπορεί να πιέσει, το σώμα δεν μπορεί. Το σώμα στο λέει. Πόσο σημαντικό είναι να ακούς και να κάνεις βήμα πίσω, ειδικά στο θέμα προπόνησης και τραυματισμών, στην προετοιμασία. Γιατί όλοι μας έχουμε αυτό το push, ότι τη φάση τώρα είναι... άμα κάτσεις και το βάλεις κάτω, ποτέ δεν είναι η σωστή στιγμή να κάνεις back off. Γιατί είναι μια εβδομάδα που θα κάνεις πίσω. Ναι, αλλά κάνεις 1 βήμα πίσω για να πας 2 βήματα μπροστά μετά. Δηλαδή, είμαστε όλοι λίγο έτσι τόσο meatheads ώρα κάποιες φορές, αλλά... Ναι, και γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να βρεις τον προπονητή που θα είναι το σωστό fit, που θα είναι compatible. Γιατί εγώ είμαι πολύ coachable σαν άνθρωπος, για παράδειγμα. Εμένα μου αρέσει όταν έχω, ειδικά άμα είμαι προετοιμασία, μπαίνω full σε mode στρατιωτάκι. Δηλαδή δεν σκέφτομαι, απλά εκτελώ ό,τι μου πεις. Οπότε άμα μου έλεγε, ας πούμε, Vincent, ότι μπορείς ακόμα, εγώ ήμουν κάπως, ναι, μπορώ ακόμα. Ενώ χρειάζομαι κάποιον να μου πει ότι, ξέρεις, το σώμα σου είναι κουρασμένο, χρειάζεται να κάνουμε 1 βήμα πίσω. Και εκεί θα το ακολουθήσω. Δηλαδή, άμα το πει το άτομο το οποίο εμπιστεύομαι, δεν αμφιβάλλω τίποτα. Ναι, αλλά δεν το έλεγε. Anyway, αλλάξαμε αρκετά πράγματα, όμως τώρα, δόξα τω Θεώ, Σεπτέμβρη μπαίνει πίσω, θα κάνουμε το πρώτο μας push. Τώρα που όλα είναι κομπλέ. Οπότε ναι, είμαστε αισιόδοξοι γι' αυτό. Εύχομαι να πάνε όλα τέλεια. Με το καλό, ό,τι καλύτερο ευχόμαστε. Ευχαριστούμε. Το λοιπόν, θέλω να κάνω μια ερώτηση τώρα. Πάμε στο κομμάτι, όπως είπαμε, είναι το podcast αυτό, ονομάζεται Stoic Bodybuilding και είναι περισσότερο για το κομμάτι mindset. Τι θεωρείτε εσείς οι δύο πιο σημαντικό κομμάτι πάνω σε ένα αθλητή, ή το bodybuilding τι πρέπει να διδάξει, τι πρέπει να μαθαίνεις από το bodybuilding?
Μία παρένθεση. Λοιπόν, Ελένη, έχεις το power bank. Ναι. Είναι σημαντικό γιατί θα γίνει μαλακία τώρα. Ωραία. Θα έρθεις να το πάρεις. Συγγνώμη, παιδιά. Όχι, εντάξει, μια χαρά είμαστε. Πες γεια και από εδώ. Ω, παλάκια. Ζητώ συγγνώμη γιατί ήμουνα εκτός σπιτιού και ήρθα λίγο πριν ξεκινήσουμε, οπότε δεν είχα μπαταρία. Συγγνώμη, ρε. Αυτό normal είναι. Πες εσύ πρώτα, Χρήστο. Περιμένε, ναι. Λοιπόν, τι θεωρώ σημαντικό σε έναν αθλητή όσον αφορά το mindset, όσον αφορά το... Γενικά πάνω στο bodybuilding τι πρέπει. Βασικά αυτό που βλέπω είναι πολλοί να δίνουν έμφαση στο τι να φάω, τι να βάλω, inject εννοώ. Ναι, ιδανική προπόνηση, το τέλειο, το ωραίο, τόσο μέχρι αποτυχίας. Όμως, τι θεωρείς πιο σημαντικό ότι πρέπει να παίρνει ο κόσμος από το bodybuilding? Ναι, με θέλουμε να χτίσουμε το κορμί, όμως πρέπει να υπάρξει και κάτι πιο βαθύ. Δηλαδή να χτίζεις και λίγο το μυαλό. Κοίταξε να σου πω, θεωρώ ότι χτίζοντας το κορμί και ειδικότερα μπαίνοντας σε μια διαδικασία προετοιμασίας όπου θα κάνεις dig deep πραγματικά για να βγάλεις ένα αποτέλεσμα, θεωρώ ότι είναι αναπόφευκτο. Δηλαδή θα δουλευτεί και το μυαλό σου, θα δουλέψεις λίγο με τον εαυτό σου, θα μάθεις πράγματα για σένα που ίσως να μην τα ήξερες, θα αναθεωρήσεις για αρκετά πράγματα, θα Ξεπεράσεις τα όρια σου. θα ξεπεράσεις το ωριά σου, που είναι πολύ σημαντικό. Θα δώσεις βάση σε κάποια πράγματα τα οποία θεωρούσες δεδομένα, ενώ δεν είναι. Απλά πράγματα. Να πω κάτι γιατί με καλύπτει η απάντηση του Χρήστο. Απλά θέλω να συμπληρώσω κάτι, γιατί δεν θα πω και εγώ διαφορετικά πολύ πράγματα από αυτά που λέει ο Χρήστος, ότι στο bodybuilding αυτό που είναι το πολύ ωραίο, εάν δεν κοιτάξεις το ανταγωνιστικό κομμάτι και κοιτάξεις τον εαυτό σου, είναι ότι μπορείς να αποκτήσεις τόσο πολύ αυτοπεποίθηση, όχι για το σώμα σου, αλλά για εσένα ως άνθρωπο, γιατί μπορείς να δίνεις συνέχεια υποσχέσεις στον εαυτό σου, τις οποίες τις στηρείς. Είτε αυτό είναι με την προπόνηση, είτε αυτό είναι με το φαγητό, με την πειθαρχία γενικά. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή και γενικότερα το bodybuilding εμένα με έχει διδάξει πάρα πολλά πράγματα και θα σου είμαι ειλικρινής, με ενοχλεί πάρα πολύ το πώς έχει εξελιχθεί πλέον το bodybuilding. Διότι θα σου πω, όπως είπα, ξεκίνησα το 2008. Όταν ξεκίνησα το 2008, 2009 ήταν ο πρώτος μου αγώνας. Δεν έχεις ιδέα, δεν ξέρω αν γυμναζόσασταν τότε, αν κατεβαίνατε, όχι σίγουρα. Αλλά οφείλω να σου πω πως ήταν πολύ πιο αγνά τα πράγματα και δηλαδή δεν ξέρεις, θα έδινα τα πάντα για να τα πάλι έτσι. Δεν υπήρχαν social media, δεν υπήρχαν distractions, δεν υπήρχε αυτό το dopamine του να ποστάρω, να μου πούνε 5 πικραμένοι ότι θα βγω πρώτο στο Ολύμπια, ξέρω εγώ, ενώ στην ουσία δεν είμαι καν για να βγω πέμπτο στην Ελλάδα. Δεν υπήρχαν όλα αυτά. Ήτανε απλά το κάνουμε γιατί το αγαπάμε. Period. Το κάνουμε γιατί δεν χρειάζεται να αποστάρω τίποτα, δεν χρειάζεται, απλά ή ξέραμε ότι έχει αγώνες, πηγαίναμε στον αγώνα. Αυτό το είχα πει και σε ένα προηγούμενο podcast με 2 παιδιά που είχα μιλήσει. Δεν ξέραμε καν ποιοι θα παίξουν στον αγώνα. Δεν είχαμε ιδέα. Πηγαίναμε και βλέπαμε τη λίστα, 5-10 ονόματα, δεν τους ξέραμε και απλά τους βλέπαμε πώς είναι backstage. Οπότε δεν μπορούσα να... Δεν με ενδιέφερε ποιος θα κατέβει, γιατί δεν τον ήξερα. Οπότε κοιτούσα, θα κατέβω εκεί. Και ήμουνα στο μυαλό μου, μέχρι να ανέβω στη σκηνή,
ήμουνα εγώ και ο αγώνας. Δεν είχα, θα κερδίσω αυτόν γιατί έχουμε beef στο Instagram και είχαμε έτσι και χορηγίες και μπρο, δεν με ενδιαφέρε τίποτα. Απλά με ενδιαφέρε να πάω να παίξω τον αγώνα, να το ζήσω και να δω, ωραία, τελείωσε ο αγώνας, πάμε. Να ηρεμήσω λίγο, off-season, πάλι προετοιμασία, πάλι αγώνα. Δηλαδή, εγώ σκέψω ότι είχα παίξει ως ερασιτέχνης στην Ελλάδα κοντά 20 κάτι αγώνες. 20-22 αγώνες. Δηλαδή, το γούσταρα, το ζούσα. Όταν έγινε επαγγελματίας, θέλεις 55 χρόνια off-season γιατί θες να βάλεις 25 κιλά μυϊκής μάζας και πρέπει να είσαι competitive και μπαίνεις σε αυτό. Δεν γίνεται να μην μπεις. Καταλαβαίνεις, δηλαδή ξέρεις με ποιους θα πας να παίξεις. Παίζεις με άτομα τα οποία τα έχεις δει στο YouTube μόνο. Παίζεις με άτομα τα οποία ήταν τα πρότυπά σου και ξαφνικά θα ανέβεις στη σκηνή μαζί με αυτούς. Οπότε αναγκάζεσαι, εγώ προσωπικά πώς το βλέπω, να βγεις λίγο από τα νερά σου. Να βγεις λίγο από τα πιστεύω σου. Να περάσεις, να κάνεις κάποια πράγματα τα οποία ίσως να μην τα έκανες. Εμένα αυτό με εκνευρίζει πάρα πολύ. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, γιατί εγώ πάντοτε λέω σε όλους ότι έχεις κάποια πιστεύω. Είτε αυτό είναι στην προπόνηση, είτε αυτό είναι στη διατροφή, είτε αυτό είναι στα συμπληρώματα, είτε αυτό είναι οπουδήποτε. Μείνε στη λωρίδα σου. Μην αλλάξεις. Δηλαδή, και τώρα που το συζητάω συνέχεια και με τον προπονητή μου που μιλάμε στο τηλέφωνο και το λέω συνέχεια. Του λέω, ναι, θα πάω στην Open. Απλά γιατί εκεί είναι τα κιλά μου. Δεν υπάρχει άλλος λόγος. Θα πάω στην Open. Όμως, δεν θέλω να βγάλω το open look. Δεν θέλω να βγάλω αυτό το που είσαι ένα μπαλόνι με ένα film of water που δεν έχει. Θέλω να βγω σαν κάτι το οποίο, ρε φίλε, είναι τι να σου πω. Δηλαδή ο άλλος να το δει και να πει, ρε φίλε, αυτός που βγήκε τελευταίος ήταν ο αγαπημένος μου. Εγώ ο τελευταίος. Λοιπόν, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν με ενδιαφέρει. Αν μπορέσω να επηρεάσω 5-10 άτομα έτσι, από κάτω, I win. Οπότε, με εκνευρίζει το πώς έχει εξελιχθεί το bodybuilding, οπότε γι' αυτό σου πω ότι είναι ένα, όχι love and hate relationship, αλλά είναι σαν να είμαι ένα παιδάκι, ρε φίλε, και να μου έχουν χαλάσει το παιχνίδι. Ναι, γενικά, αυτά τα social media τώρα έχουν ξεφύγει υπερβολικά, ζητάνε να δούνε, βασικά όλοι προσπαθούν να δείξουν, όλοι προσπαθούν να κρύψουν την αλήθεια. Το θέμα ποιο είναι, δίνουν τόσο πολύ έμφαση στο πόσα likes, πόσα shares, πόσα comments θα πάρω, αντί να δουν την εικόνα. Απολαμβάνεις αυτό που κάνει. Επίσης, πώς χρησιμοποιώ εγώ τα social media, γιατί εντάξει τώρα είμαι σε μια φάση που ποστάρω και 4 με 5 φορές τη μέρα, εντάξει. Όμως, το κάθε post που θα κάνω, πρώτο, είναι αν μου αρέσει αυτό που θα κάνω, είναι αν μου αρέσει αυτό που θα πω ή να μπορέσω να κάνω educate. Δηλαδή να μπορέσω να δώσω. Και δεν το κάνω ούτε για να πάρω και 10 άτομα να δουν, δεν με ενδιαφέρει. Αν μπορέσω να βοηθήσω έστω και ένα, αυτό για μένα είναι αρκετό. Και αυτό είναι το σωστό mindset. Αυτό είναι όμως που δεν βλέπεις, γιατί πλέον έχει καταντήσει όλο. Τι να βάλω. Βασικά πλέον δεν νομίζω ο πλήστος κόσμος ασχολείται μόνο με το πόσο είναι το ιδανικό βόγι μου πρέπει να κάνω στην προπόνηση και το τι να βάλω. Που το τι να βάλω είναι πρώτο, έτσι. Εννοείται, πάντα. Τι να βάλω, τι μαγικό βγήκε τώρα, τι ελιξίριο. Αλλά εγώ θεωρώ ότι η μεγάλη διαφορά τότε, παλαιότερα, με τώρα, είναι ότι τότε το κάνανε επειδή το αγαπούσανε. Τώρα το κάνουν γιατί θέλουν να πετύχουν. Α, εγώ είμαι αυτός. Α, εγώ βγήκα πρώτος. Α, είμαι αυτός. Είμαι προ. Είμαι αυτό. Είμαι το άλλο. Τότε, ρε και το Mr. Olympia να παίρνανε, απλά το αγαπάνε. Έτυχε. Θα συνεχίσω να το κάνω έτσι όπως το κάνω γιατί το αγαπάω. Ξέρεις τι είναι αυτό που λένε ότι ουσιαστικά δεν πρέπει να κυνηγάς την επιτυχία. Πρέπει να κυνηγάς τα habits όπου θα δημιουργήσουν το περιβάλλον για να πετύχεις. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, αυτή είναι η ουσία. Άλλο το κυνηγάω την επιτυχία και άλλο ότι
στρώνω μια ζωή και δημιουργώ μια ζωή που έχει μέσα όλες αυτές τις συνήθειες που θα με κάνουν να πετύχω. Έχει μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, άλλο να το κάνεις for the love of the game και άλλο να το κάνεις απλά για μια pro-card, στην τελική μπρο. Άμα σταματήσουμε το bodybuilding, και εγώ και εσύ και η Ελένη που πήγε στο Ολύμπια, σε 2 μήνες θα μας έχουν ξεχάσει. Απλά κάποιος θα λέει, μην ξεχνάμε και η Ελένη πήγε στο Ολύμπια. That's it. Αυτό είναι. Οπότε, μετά κάθομαι και σκέφτομαι και λέω, ωραία, έτσι όπως έχει γίνει πλέον το bodybuilding και ξαναγυρνάω στην Open. Όταν θα λένε όλο αυτό, εγώ θα είμαι απλά ένας τύπος που πέρασε και δεν ακούμπησε, που λέμε. Εγώ θα ξέρω, εγώ θα είμαι γεμάτος ή όχι από το bodybuilding. Αλλά δεν θα δεχτώ ποτέ, δεν θα το συγχωρέσω ποτέ στον εαυτό μου αν τελειώσει το bodybuilding και επειδή εγώ ήθελα να γίνω αρεστός και να πετύχω και να είμαι αυτός, όπου θα λένε όλοι πω είστε γάματα, είσαι για Ολύμπια, έτσι, θα έχω ένα πρόβλημα αργότερα, το οποίο θα το κουβαλάω για όλη μου τη ζωή. Okay. Οπότε εκεί με τρελαίνει που πλέον το bodybuilding έχει γίνει έτσι. Γιατί εγώ θα το κουβαλάω. Εγώ, η Ελένη, η οικογένειά μου, αυτοί θα το φορτωθούν. Και δεν χρωστάνε τίποτα αυτοί. Επειδή εγώ ήθελα να πάρω 30 like παραπάνω και να με ανεβάσει το RX Muscle και το Muscular Development που χεστήκανε κιόλας. Θα ήμουν απλά ένα post από τα 100 που κάνουν κάθε μήνα. Θα μένει στενό. Ακριβώς. Δηλαδή, συμφωνώ απόλυτα, φίλε. Αυτό είναι. Κυνηγάς την αυτοβελτίωση, δεν κυνηγάς ένα απλό τίτλο το οποίο θα κρατήσει μία μέρα. Γιατί μία μέρα κρατάει. Ας πούμε τώρα ο Nick Walker πήρε το Tampa Pro. Ναι, αύριο ή την επόμενη εβδομάδα θα τον ξεχάσουν, θα πάνε στον επόμενο. Bro, την επόμενη εβδομάδα, αν δεν βγει καλός, θα πούνε ότι είναι χάλια αθλητής. Είναι ο χειρότερος bodybuilder ever. Σε θυμούνται και σε ξεχνάνε κάθε εβδομάδα στο bodybuilding. Αυτό είναι, δηλαδή, όπως λέω, είστε εσύ με σένα. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Το ίδιο γίνεται και μετά το Ολύμπια. Μετά το Ολύμπια. Ναι, το πήρε ο Ντέρεκ την επόμενη μέρα. Αν του χρόνου ο Ντέρεκ και ο Σαμσόν βάλουν από 5 κιλά, πώς θα είναι, ποιος θα νικήσει και κάνουν ξεκινήσει τα comparison. Ρε Ναι, λες και έχει νόημα. χθες τελείωσε. Χαλαρώστε. Έχει πολύ negativity το bodybuilding δυστυχώς και είναι αυτό που λέω ότι δυστυχώς το bodybuilding είναι το μόνο, πες το άθλημα, πες το όπως θες, δεν με ενδιαφέρει, το οποίο φύγει directly τον εγωισμό σου. Γιατί άμα πας π.χ. να δεις οποιοδήποτε άλλο άθλημα, ομαδικό, έτσι, λέω, θα πας στο γήπεδο και θα δεις μπαμπάδες με τα παιδάκια τους, την οικογένειά τους, θα δεις τέτοιους τύπους, οι οποίοι απαραίτητα δεν παίζουν μπάσκετ ή βόλεϊ ή ποδόσφαιρο, απλά τους αρέσει. Στο bodybuilding, 90% θα σου προβήσουν ένα 10% έξω. 90% των θεατών σε έναν αγώνα, είτε με οποιοδήποτε τρόπο, κάνει bodybuilding. Οπότε, όταν δει κάποιον να είναι καλύτερος από αυτόν σε κάτι που κάνει ο ίδιος και είναι ατομικό, γιατί είσαι εσύ με σένα, δεν μπορεί να κάνεις blame κάποιον άλλον, του θίγεις τον εγωισμό σε τεράστιο βαθμό. Οπότε αυτό δημιουργεί ένα τρελά αρνητικό, έτσι, cloud, να το πω έτσι, σύννεφο γύρω από το bodybuilding και ζούμε μέσα σε αυτό. Είναι άνθρωποι που είναι, κάποιοι είναι ανασφαλείς, κάποιοι κοιτάνε μόνο την εικόνα, δεν κοιτάνε τίποτα άλλο. Ναι, εν τέλει είναι η εικόνα, αλλά είναι πολλά παραπάνω, τα οποία δεν τα καταλαβαίνουν άνθρωποι που δεν κατεβαίνουν σε αγώνες ή δεν ασχολούνται πιο σοβαρά τέλος πάντων με αυτό. Είναι κάτι το οποίο επειδή είναι υποκειμενικό, ο καθένας μπορεί να το δει όπως θέλει. Αυτό είναι το κακό με το bodybuilding. Μπορεί να το δει όπως θέλει, μπορεί να το κάνει όπως θέλει, μπορεί να. Όχι, συμφωνώ απολύτως με αυτά που λες. Και το κομμάτι του ότι το bodybuilding θεωρώ ότι γενικά όλοι μας για να κάνουμε bodybuilding έχουμε ένα αλφα οίκο. Το θέμα είναι να μάθεις πως λίγο να χαλαρώνεις το οίκο ή ναι μεν έχουμε οίκο και ξέρεις είναι ατομικό σπορ γιατί το κάνεις για εσένα, δεν είναι ότι το κάνεις και παίζεις με ομάδα. Όμως στην τελική
το κάνεις για να βελτιωθείς. Δηλαδή πρέπει να αφήσεις το οίκο για να μπορέσεις να ξεπεράσεις αυτό το σημείο και για να περάσεις στο επόμενο στάδιο ή το στάδιο της αυτοβελτίωσης. Αν δεν αφήσεις το οίκο πίσω, και φίλε αυτό το έζησα πρόσφατα πολύ έντονα με το που έκανα τα webinars για τον αγώνα της Κύπρου. Γυναίκες έστειλαν που το έκανε για μπικίνι και fit model οι άντροι και πήραμε συμμετοχές στα γυναικεία και στα αντρικά, φίλε, είναι αυτό που είπες, το οίκο. Κανείς δεν έκανε register για να μάθει τουλάχιστον τους κανόνες, ρε φίλε. Θα πω τους κανόνες, γιατί μπορεί κάποιος να μην του αρέσει η φάτσα μου, ρε φίλε. Το πρόσωπό μου, μην του αρέσει, ρε φίλε, πως είμαι. Που δεχτώ αυτό. Όμως, ρε φίλε, αφού θα βγω να πω τους κανόνες και πώς θα βαθμολογηθεί, αφού αυτό τώρα θα γίνει κάτι τελείως διαφορετικό. Και το είδα και είμαι κάπως, ρε φίλε, αλήθεια τώρα. Δηλαδή καθόλου. Εντάξει, φίλε, εμένα δεν είναι ότι μου κάνει κακό. Εγώ δεν είναι ότι δεν θα ξέρω τους κανόνες, εγώ τους ξέρω. Ναι. Οπότε ναι. Εντάξει, είναι... Δεν ξέρω άμα του. Λυπάμαι. Δυστυχώς. Πώς βλέπεις εσύ την εξέλιξη του χώρου αυτού, Ελλάδα και Κύπρο? Γιατί τα βάζω, δεν ξέρω, εμένα Ελλάδα, Κύπρος τα βάζω μαζί. Ψιλομαζί είναι, υπάρχουν μικρές διαφορές, αλλά εντάξει. Ψιλο same thing. Πώς το βλέπεις εσύ, Όσον αφορά τι? γενικά την εξέλιξη του bodybuilding στον χώρο του bodybuilding. Σου αρέσει ή δεν σου αρέσει το πώς γίνεται? Και στους δύο φυσικά, έτσι. Οι ερωτήσεις είναι και για τους δύο, δεν είναι αποκλειστικά για τον Χρήστο. Εγώ θα πω τα δεδομένα είναι ότι π.χ. όταν ξεκινήσαμε εμείς, υπήρχε μόνο ένας επαγγελματίας, ο Κεφαλιανός. Τώρα, αν κοιτάξουμε πόσα χρόνια μετά, έχουμε επαγγελματίες σχεδόν σε όλες τις κατηγορίες, έχουμε Olympians, έχουμε παραπάνω role models που θεωρώ ότι αυτά, όσο περισσότεροι pros υπάρχουν, τόσο περισσότεροι ερασιτέχνες θα υπάρχουν και τόσο πιο πολύ θα ανοίγεται το άθλημα. Οπότε με βάση αυτό θεωρώ ότι εξελισσόμαστε. Αυτό, ποιος άνοιξε το δρόμο όμως για όλους αυτούς? You did. Άρα, αυτό ισχύει μετά από, κάτσε, 8, το 6 νομίζω είχε γίνει, 16, ναι. Μετά από 10 χρόνια έγινε επαγγελματίας Έλληνας και είναι αστείο γιατί ξέρεις πήρα την πρόκαρντ εγώ το 16 και την επόμενη τον Απρίλιο, τι? Ναι, μαζί εννοώ, ναι. Και μετά από Νοέμβριο τον Απρίλιο πήρε και η Ελένη. Δηλαδή ήταν τύπου ότι θέλω κι εγώ. Και πήρε. Ναι, και θα σου πω, ήταν σαν να λαμπεί, γιατί μέχρι τότε εγώ ούτε σκεφτόμουν αγωνιστικό, να το κάνω επαγγελματικά, ούτε τίποτα. Και ο προπονητής που είχαμε τότε μας είχε πείσει ότι δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να γίνουμε επαγγελματίες μέσω της Ελλάδας, ότι η Ομοσπονδία θα μας κρατήσει εδώ για να κόβουμε εισιτήρια, δεν ξέρω γιατί, και ότι δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση κτλ. Οπότε για μένα ποτέ δεν στόχευα κάτι τέτοιο. Και με το που είδα το Χρήστο, ήταν σαν τα καρτούν που βγαίνει ένα λαμπάκι. Έβασε. Και εγώ θέλω. Ναι, Και πιστεύω ότι έχει μεγάλη διαφορά το να υπάρχουν αρκετοί ενεργοί επαγγελματίες αθλητές. Αυτό που θα σου πω ότι πιστεύω ότι έχει αλλάξει, το οποίο είναι δίκοπο μαχαίρι. Ξέρεις, πάντοτε υπάρχει κάποιοι άνθρωποι όπου... Τώρα θα φανεί λίγο μαλακή αυτό που θα πω, ρε φίλε. Τέλος πάντων, πάντα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που τρώνε το σκατό για όλους τους υπόλοιπους. Okay. Αυτό που υπάρχει τώρα, που αν χρησιμοποιηθεί σωστά θα είναι πολύ καλό για το bodybuilding, είναι το community. Community από νέα παιδιά που θέλουν να ενημερώσουν, υπάρχουν podcast,
Υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να, να βοηθήσουν τον κόσμο να διευρύνει τους ορίζοντές του, είτε όσον αφορά τη διατροφή, όσον αφορά την προπόνηση και όλα τα διάφορα. Να μάθει να γυμνάζεται σωστά, να πληροφορήσει τον κόσμο του, να κάνει educate με τον καλύτερο τρόπο. Προφανώς κάποιοι επιλέγουν να μην το κάνουν, αλλά αυτό είναι στο χέρι του καθενός, όπως είπα και στην αρχή. Δηλαδή υπάρχει το community. Όλες οι υποδομές υπάρχουν. Παλαιότερα δυστυχώς δεν υπήρχε αυτό. Οπότε αν κάποιος δεν ήταν της φάσης ή οτιδήποτε, έτρωγε αρκετό, έτρωγε πόλεμο, ήταν πιο old school, the old school way. Οπότε γι' αυτό είχε μείνει και πίσω το bodybuilding πάρα πολύ. Αυτός είναι ο τρόπος, ο λόγος βασικά που θεωρώ ότι είναι καλύτερο πρακτικά, αλλά έχει potential να γίνει πολύ καλύτερο το ελληνικό bodybuilding. Λόγω του community. Όχι λόγω των αγώνων, όχι λόγω των αθλητών που βγαίνουν. Αθλητές πάντα είχαμε. Απλά επειδή υπάρχει το community, θεωρώ ότι είναι στα χέρια του και των ανθρώπων που μπορούν να το κατευθύνουν όσον αφορά τα podcast και τις εκπομπές και τα YouTube και ό,τι θες, οτιδήποτε μπορείς να δώσεις πληροφορία στον κόσμο και με το Instagram και σε καθημερινή βάση όλοι, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε το bodybuilding και όχι να το κάνουμε να φανεί σαν κάτι του περιθώριου ή κάτι το οποίο είναι κακό ή αυτό. Οπότε είναι στα χέρια μας θεωρώ. Οι υποδομές υπάρχουν, αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είναι στα χέρια μας. Οπότε έχει potential να ανέβει. Να γίνει πολύ καλύτερο. Γίνεται, αλλά θεωρώ ότι μπορεί να γίνει πολύ καλύτερο. Με τους αγώνες Ελλάδα-Κύπρο, θα ήθελες να έβλεπες κάτι διαφορετικό? Δηλαδή, για παράδειγμα, αν υπήρχε regional για Κύπρο-Ελλάδα, δεν θα ήταν πιο ωραίο? Δηλαδή, βλέπουν την elite, όμως που κάνουν αγώνες, δηλαδή άρχισαν να κάνουν περισσότερους αγώνες και εντάξει τώρα με αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε που έκαναν ήδη στο κομμάτι του αγώνα της Κύπρου της ΟΑΠΑ που στέλνει στην NPC, που στέλνει στη Ρουμανία, δεν πιστεύεις ότι έπρεπε να υπάρχουν περισσότερα? Επειδή εσύ είσαι στο χώρο περισσότερα χρόνια, πιστεύεις ότι οι ομοσπονδίες που υπάρχουν τώρα δίνουν στον κόσμο αυτό που χρειάζεται για να μπορέσει να εξελιχθεί περισσότερο? Κοίτα, αν εγώ προσωπικά ήθελα να γίνονται πιο συχνά αγώνες στην Ελλάδα, ναι. Αλλά απ' την άλλη όμως ξέρω, γιατί τυχαίνει και ξέρω και όλους τους διοργανωτές που πραγματικά έχουν βάλει πολύ, δηλαδή οι αγώνες έχουν ανέβει. Τώρα μην λέμε ότι θέλουμε. Οι αγώνες στην Ελλάδα ως διοργάνωση και ως επίπεδο αθλητών, αλλά και ως διοργάνωση ανεβαίνουν. Θεωρώ ότι είναι πολύ λίγοι αυτοί οι άνθρωποι που τρέχουν για τους αγώνες, με αποτέλεσμα να είναι δηλαδή αδύνατο να γίνουν παραπάνω και δεν θεωρώ ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί αθλητές για να μοιραστούν πιθανότατα και να κατέβουν σε 4 αγώνες το χρόνο αντί για 2. Σε σεζόν, να το πω έτσι. Δηλαδή να γίνεται ένα τρίμηνο και όχι ένα εξάμηνο, να το πω έτσι πάνω κάτω. Οπότε θεωρώ ότι εκεί πάσχει εισαγωγικά η Ελλάδα, γιατί έρχεται από μια περίοδο μετά την καραντίνα που οι αγώνες είχαν σταματήσει, οι αθλητές είχαν σταματήσει πολύ, δεν κατεβαίνανε, ήταν πολύ έτσι λειψοί έτσι αγώνες, δεν είχε κόσμο. Και αυτό που γίνεται τώρα είναι πολύ μεγάλο progress μέσα σε κάποια χρόνια. Οπότε θεωρώ step by step και από όσο γνωρίζω οι αγώνες δηλαδή εξελίσσονται και θα συνεχίσουν να εξελίσσονται όλο και περισσότερο. Αυτό. Τώρα, εντάξει, απ' την άλλη θεωρώ ότι ψάχνουμε λίγο και να βρούμε, όχι εμείς εδώ που μιλάμε τώρα, όλοι οι άνθρωποι, ξέρεις, πάντα ψάχνουμε να βρούμε το κάτι καλύτερο και συνέχεια να πούμε κάτι αρνητικό, όπως είπαμε πριν. Ξέρεις, πάντα κοιτάμε λίγο τα αρνητικά, αλλά θεωρώ ότι ό,τι γίνεται αυτή τη στιγμή γίνεται για καλό και ανεβαίνει το bodybuilding στην Ελλάδα και θεωρώ ότι θα γίνουν πολύ πιο καλοί αγώνες και πιθανότατα εύχομαι να γίνουν και περισσότερο. Φίλε, το ελπίζω αυτό, γιατί εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι πλήσος κόσμος αντί να παίξει Ελλάδα-Κύπρο θα πάει εξωτερικό. Γιατί θέλει πιθανότατα να διεκδικήσει κάτι περισσότερο. Αν, ας πούμε, επειδή
είχα μάθει που προσπαθούσαν να κάνουν, για παράδειγμα, αγώνες μέσω της NPC, ας πούμε, και αυτός ο αγώνας που κάνουν τώρα στη WAPA δεν είναι από ομοσπονδία NPC, είναι από WAPA απλώς, δηλαδή κάνει ένα εξωτερικό για να στείλει απλώς την NPC. Από όσο ξέρω, οι ομοσπονδίες έχουν κλείσει λίγο το δρόμο για να μπορέσει να ανοίξει μια ομοσπονδία για τις NPC, για να στέλνουν στο εξωτερικό. Οπότε, για Κοίταξε, αυτή τη regional στιγμή, της NPC. από όσο γνωρίζω, θα σου πω, από όσο γνωρίζω, οι αγώνες στην Ελλάδα, επειδή δεν είναι ακριβώς υπό την αιγίδα, να το πούμε έτσι, της Elite, δεν είναι αγώνες Elite, από όσο γνωρίζω. Μπορεί να λέω και λάθος, δεν ξέρω. Απλά επειδή είναι υπό την αιγίδα, έχει να κάνει, εκεί είναι Elite, γύρω-γύρω. Οπότε δεν είναι και η καλύτερη ιδέα να τα στήσεις την Elite με την NPC, γιατί είναι κάτι το οποίο διαχωρίστηκε εξ αρχής. Οπότε τώρα όλες οι άλλες ομοσπονδίες, καλή ώρα η WABA, νομίζω υπάρχει ανοιχτή πόρτα να δουλέψει με την NPC ως εξωτερικός, να το πω έτσι, συνεργάτης και να στέλνει αθλητές και να την προωθεί την NPC, γιατί απλά θέλει να προωθήσει το bodybuilding αυτό καθ' αυτό. Οπότε είναι καλή κίνηση. Αλλά τώρα, αν με ρωτάς ότι αν ερχόταν π.χ. NPC στην Ελλάδα και γινόταν κάποιο regional, γιατί πρέπει, εκεί υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Επειδή στην Ελλάδα, μην ξεχνάμε ότι δεν υπήρχε η NPC ποτέ. Υπήρχε η IFBB παλιά και όταν χωρίστηκε έμεινε μόνο η Elite. Λοιπόν, επειδή δεν υπήρχε η NPC ποτέ, οπότε αυτό το concept του παίζω regional για να παίξω pro qualifier μετά, δεν υπήρχε. Και ο καθένας έλεγε να σου πω, εγώ θέλω να πάω να παίξω εκεί. Έπαιρνε το εισιτηριάκι του, πήγαινε με την ταυτότητά του, καλησπέρα, αυτός είμαι, pro qualifier. Όταν όμως έρθει η NPC και του πει αυτού ότι κοίταξε να δεις, τέρμα αυτό, τώρα σε κλειδώνω συσσαγωγικά, γιατί πρακτικά αυτό είναι. Γιατί άμα εσύ πεις είναι ελεύθερος να παίζεις όπου θες, όποτε θες, και σου πει κάποιος ότι τώρα, επειδή εγώ θέλω να φέρω την NPC, γιατί εσύ έπαιζες NPC, δεν είναι ότι δεν μπορούσε να παίξεις NPC και είμαι η μόνη σου ελπίδα. Τώρα, για να παίξεις NPC, θα πρέπει πρώτα να παίξεις στον αγώνα μου, γιατί τελειώς δεν μπορείς να φύγεις έξω. Θα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα από τον κόσμο. Είναι δεν είναι normal, γιατί σε όλες τις χώρες έτσι είναι. Όμως όταν ισχύει κάτι εδώ και ξέρουμε πώς είναι στην Ελλάδα, και και στην Κύπρο πιθανότατα οι άνθρωποι έχουν μάθει έτσι 10 πόσα χρόνια και ξαφνικά του λες μπρο, τώρα σε έχω. Εγώ είμαι εδώ και πρέπει να παίξεις σε μένα έναν αγώνα που εσύ πότε θες να παίξεις, Σεπτέμβρη. Ωραία, πρέπει να παίξεις Μάρτιο σε μένα. Ναι. Δεν είναι λίγο εύκολο κάποιοι να πούνε ότι. Ναι, αλλά το ίδιο γίνεται και η Γερμανία, ρε φίλε. Δηλαδή έχουν δύο. Ναι, αλλά αυτό, το ίδιο γινόταν πάντα. Ναι, εντάξει, και εμένα έγινε αυτό. Ας πούμε, τώρα που έχω τον green card εγώ, εντάξει, regional ήταν ο αγώνας που έπαιξα εγώ, γιατί εκεί έδιναν το best posing award που πήγα. Όμως κανονικά αν δήλωνα Ελλάδα και είχε για παράδειγμα regional, έπρεπε να παίξω Ελλάδα πριν να έρθω να παίξω για pro qualifier. Ναι, αλλά δεν έχει στην Ελλάδα. Το ίδιο είχε κάνει και ο Στεφ, ο Αγγελίδης, που ήταν να πάει να παίξει στο Τορόντο και έστειλε μήνυμα. Του λέω ρε φίλε, στείλε, γιατί τώρα Αμερική, Καναδά, από Ελλάδα πώς. Γιατί δεν έχει κάνει κανείς να παίξει pro qualifier στην Αμερική. Ναι. Κανείς δεν έχει πάει. Όλοι πάνε Ευρώπη και μετά προ αγώνες, ναι, οκ, κάποιοι πάνε. Η Ελένη δηλαδή. Και άλλοι ένας. Και έστειλε mail και του λέει πρέπει να παίξεις πρώτα regional στη χώρα σου. Και λέει δεν υπάρχει NPC στην Ελλάδα. Και λέει τέλεια, τότε απλά έρχεσαι εδώ. Ναι, το ίδιο. Και εσύ μωρό μου, το ίδιο. Αν δηλώσεις Κύπρο, αν πας με την κυπριακή ταυτότητα και το παίξεις ότι ξέρεις, είσαι ξένος και έρχεσαι μόνο για τον αγώνα, δεν χρειάζεσαι regional. Αν όμως πας και δηλώσεις με το green card ότι εντάξει ζω και μένω στην Αμερική, τότε θα σου πούν πού είναι το regional win σου. Ναι, γι' αυτό και εγώ έχω δηλώσει, ας πούμε, που κάναμε το registration, γι' αυτό είχα δηλώσει Κύπρο, που δεν υπάρχει, δηλαδή, ναι θα έπαιζα regional, απλώς και μετά, αν θέλω να πάω απευθείας για ένα pro-qualifier αγώνα, να μην χρειάζομαι να κάνω regional.
Σε εσάς το original είναι one-off, δηλαδή είναι τέλος. Το πήρες ή πρέπει κάθε χρόνο να παίρνεις πρόκληση από original? Κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο πρέπει να περάσεις από regional και μετά να πας. Απλώς γι' Ωραία. αυτό δεν έχω δηλώσει την green card, έχω δηλώσει από Κύπρο. Για να μην χρειάζεται κάθε χρόνο. Μιλάμε για business τώρα σοβαρά λεφτά. Έτσι, σε έχουνε... Ναι. Απλώς εντάξει, φίλε, είχαμε και μια γερή μαλακία που πήγαμε εκεί. Γιατί το membership που είχα κάνει εγώ για να παίξω ήταν international. Γιατί ήμουν από Κύπρο. Και όταν πήγαμε εκεί μου ζήτησαν ότι πρέπει να έχω και membership της Αμερικής, γιατί το international καλύπτει μόνο την Ευρώπη. Εσύ ήσουν στο NPC Worldwide και ήθελαν να είσαι member στο NPC USA. Που ήταν άλλα $160 η εγγραφή, κάτι τέτοιο. Και σκέψου, εγώ ήθελα backstage pass για να είμαι πίσω μονομηνά. Και έπρεπε, για το backstage pass μου, έπρεπε να είσαι active NPC member. Εγώ πήγα και τους είπα ότι είμαι pro, έχει λήξει η NPC κάρτα μου προ καιρού. Όχι, δεν γίνεται, αν θέλεις backstage pass, με έκαναν να ενεργοποιήσω την NPC κάρτα μου, να πληρώσω την NPC κάρτα που μου είναι άχρηστη τελείως δηλαδή, απλά για να πάω backstage και να πληρώσω και backstage. Και τα ήμουν τόσο νευριασμένο, το καλό που σου θέλω να κερδίσεις, δεν έρχομαι πίσω. Ρε φίλε, αυτό δεν είναι μαλακία. Δηλαδή όλα αυτά, για να, π.χ. το ζω με την Ελένη, όλα αυτά για να γίνεις προ και να πας έναν αγώνα και άμα κερδίσεις να πάρεις $2,000. Που θα πας στο Ολύμπια. $2,000. Πάρε. Δηλαδή, εντάξει. Προφανώς δεν το κάνουμε για τα λεφτά. Γιατί άμα το κάνουμε για τα λεφτά θα ήμασταν όλοι ηλίθιοι. Ναι. Αλλά, εντάξει. Αλλά, ναι. Ναι, γενικά είναι πολύ... Γενικά εντάξει ρε φίλε, το bodybuilding δεν είναι ότι πας αγώνα για να βγάλεις. Πας αγώνα για να ξοδέψεις. Πας, ναι. Να βγάλεις από το bodybuilding πρέπει να ξεκινήσεις τη δική σου business, να κάνεις το δικό σου business, να... Ναι, αλλά όχι άμεσα. Έμεσα θα βγάλεις. Γιατί από τους αγώνες, ποιος βγάζει λεφτά από τους αγώνες? Κανείς. Ο Μίστερ Ολύμπια. Okay. Αφού και αυτό ρε φίλε θα βγάλει, πες τώρα, πόσα είναι τα λεφτά, 500? 400-500. 750.000 δεν παίρνει ο Μίστερ Ολύμπια. 750 δεν πήρε πέρυσι. Νομίζω μόνο στο Ντουμπάι παίρνουν πιο πολλά λεφτά. Όχι. Στο Ολύμπια είναι νομίζω τα περισσότερα πέρσι. Γιατί πέρσι που φαντάσου ο Λάνσφορντ που πήρε Pittsburgh, New York και Ολύμπια έβγαλε 1 εκατομμύριο σύνολο. Οπότε αυτό το εκατομμύριο που έβγαλε φίλε είχε να καλύψει, πρώτα απ' όλα παίρνει το 25% προπονητής που τον κατέβασε. Νομίζω ότι είναι. Και το Άρνολντ. Γιατί και το Άρνολντ είναι. Ποιος το πήρε? Το Άρνολντ νομίζω το ανέβασαν την τιμή αρκετά. Τέλος πάντων, whatever. Απλά ναι, είναι αυτοί οι 3-4 παίρνουν τα λεφτά. Όμως, μετά έρχεται το άλλο ερώτημα. Ναι, okay, εσύ παίρνεις τα λεφτά, αλλά αξίζει όλα αυτά τα λεφτά για αυτό που κάνεις, ξέρεις. Οπότε ναι, μετά αξίζει, έχει ένα θετικό και αρνητικό. Οπότε για όλους τους υπόλοιπους δεν θεωρώ ότι είναι. Το κάνουμε απλά γιατί το αγαπάμε. Ναι. Εντάξει, είναι το... Και ο Άντριου, πώς το λένε, ξέρω αυτό το επίθετο. Ο Τζακ. Ναι, που τον είχαν ρωτήσει γιατί ακόμη έχει τη δουλειά του 9 to 5, είναι ηλεκτρολόγος. Και του έλεγαν, πότε θα σταματήσεις τη δουλειά σου, αφού βγάζεις αρκετά λεφτά από τα sponsors. Αγαπάω τη δουλειά μου, γιατί να τη σταματήσω. Αλλά σου λέω, ηλεκτρολόγος, σκέψου. Την αγαπάω τη δουλειά μου, γιατί να σταματήσω. Fair enough. Baby, έχεις κάτι να προσθέσεις εσύ?
Όχι, νομίζω τα καλύψαμε. Γενικά είναι... Εγώ στεναχωριέμαι γιατί το bodybuilding πλέον επικεντρώνεται στο external validation και είναι ουσιαστικά θρέφει τον ναρκισσισμό πολλών και τον εγωισμό τους και συγκεντρώνονται όλοι στο να είναι πανέμορφο το έξω και αφήνουν το μέσα τους να σαπίζει. Οπότε είναι άδειοι άνθρωποι. Δηλαδή είναι όλο στο εξωτερικό και μέσα είναι τίποτα. Δηλαδή ένα βιβλίο δεν έχουν διαβάσει, κουλτούρα μηδέν, ενδιαφέροντα μηδέν, κουβέντα μαζί τους εκτός από φάρμακα και προπόνηση δεν μπορείς να κόψεις. Οπότε είναι πάρα πολύ boring άνθρωποι, πάρα πολύ boring άνθρωποι. Και ακριβώς αυτό είπα και στο μήνα, ότι εγώ δεν θέλω αυτό και μπορεί αυτό να σημαίνει ότι να θυσιάσω το potential μου και το ίδιο και ο Μινάς και να μην καταφέρουμε ποτέ μεγάλα πράγματα στο bodybuilding. Δεν πειράζει, χαλάλι τους. Ας τα κάνουν αυτοί που όντως θέλουν η ζωή τους να είναι μόνο αυτό. Αλλά το stoic approach, για να κλείσουμε με το όνομα του podcast, είναι το balance, το οποίο άμα το χάσεις, έχασες το παιχνίδι. Συμφωνώ 100%. Ναι. Και χάνεις και τον εαυτό σου. Αυτό είναι το θέμα. Να προσπαθήσεις να μείνεις όπως μπήκες, ναι να βελτιωθείς, γιατί αυτό είναι το concept του bodybuilding, όμως να μην χάσεις αυτός που είσαι ή να μην χάσεις την περσόνα σου. Και τις αρχές σου και τις ηθικές γραμμές που έχεις βάλει και τα όρια, τα ηθικά όρια που έχεις θέσει ως ότι τύπου εγώ είμαι μέχρι εδώ, τέλος. Ναι. Να βγεις καλύτερος ως άνθρωπος, όχι μόνο ως σώμα. Αυτό είναι πολύ βασικό. Και είναι και αυτό που είπα και εγώ στην αρχή, ότι αυτό αγάπησα στο bodybuilding. Το μπορώ να δω το 100% μου και μπορώ να γίνομαι λίγο καλύτερη και να πιστέψω σε μένα και σε αυτό που θέλω να κάνω. Είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλο. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση στην Ελένη, αλλά δεν θέλω να κάνω trigger ορισμένα πράγματα που δεν ξέρω σε ποιο σημείο είσαι. Γιατί γενικά στα επεισόδια σχολιάσαμε λίγο για τις διατροφικές. Με το κομμάτι τώρα του bodybuilding, πώς είσαι σε αυτό το part? Εντάξει, διατροφή. Αν δεν θες να το σχολιάσεις, καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο άμα του ξύσεις λίγο πληγή, μετά πληγή σε εισαγωγικά, που δεν θέλω να κάνω αυτό, κατάλαβες, επειδή έχω και την Κλειό που το ζω αυτό και το βλέπω πώς είναι. Είχα απορία από πλευρά σου πώς είναι στο σημείο που είσαι, για παράδειγμα, στο bodybuilding, στο σημείο που είσαι. Θα σου πω. Στα πρώτα χρόνια που ξεκίνησα bodybuilding είχα πιο πολύ θέμα με τις βουλημίες και ουσιαστικά το μεγαλύτερο μου ξέσπασμα ήταν αφού κέρδισα την κάρτα. Γιατί, όπως είπα και πριν, δεν είχα ποτέ στο μυαλό μου ότι θα φτάσω σε αυτό το επίπεδο. Το θεωρούσα εκτός των ορίων μου. Οπότε ήμουνα τυχερή, σε πολλά εισαγωγικά θα το πω, γιατί πήρα την κάρτα μου στον πρώτο διεθνή αγώνα που έκανα και από εκεί που κατάφερα κάτι μεγάλο ήρθε και η πίεση. Και η πίεση το να σταθώ πάνω σε μια σκηνή με γυναίκες αθλήτριες που ακολουθούσα πολλά χρόνια και θαύμαζα, και εννοείται μετά τον αγώνα έχεις και την πίεση ότι πρέπει να προσέχω το φαγητό μου κτλ. Εκεί λοιπόν είναι που είχα το μεγαλύτερο μου ξέσπασμα, που έτρωγα κανένα μήνα σερί και μετά ουσιαστικά δούλεψα με τον εαυτό μου, το πήρα μία μέρα τη φορά και είπα ότι απλά θέλω να δω ποιο είναι το 100% μου, θέλω να μπορέσω να σταθώ καλά πάνω σε αυτή τη σκηνή
Και αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ είναι το να παίρνω μία μέρα τη φορά, ένα γεύμα τη φορά. Δεν σκεφτόμουν τη σκηνή, δεν σκεφτόμουν πόσο χάλια τα έχω κάνει μέχρι τώρα, γιατί είναι πολύ εύκολο να μπει σε αυτό το φαύλο κύκλο, το ότι και αυτό είχα κάνει ουσιαστικά. Έτρωγα, έλεγα να. Μόλις απέδειξα στον εαυτό μου ότι δεν μπορώ να το κάνω και να ανέβω στη σκηνή με όλες αυτές τις αθλήτριες και μπαίνει συνέχεια σε αυτό τον κακό κύκλο που επιβεβαιώνεις μια λάθος πεποίθηση για τον εαυτό σου. Και ουσιαστικά έτσι το έκανα, μία μέρα τη φορά, μία εβδομάδα τη φορά και προσπάθησα γενικά να είμαι και... Είμαστε πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας και όσο ανεβαίνουν και οι στόχοι γίνεσαι όλο και πιο αυστηρός. Οπότε ναι, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι κάτι που περνάει τελείως, ποτέ. Είμαστε πολύ συναισθηματικά συνδεδεμένοι με το φαγητό. Οπότε κάποιος άνθρωπος που έχει περάσει από κάτι τέτοιο θεωρώ ότι πάντα έχει πιθανότητες, αν κάτι συμβεί στη ζωή του, να ξεσπάσει στο φαγητό. Θες να πεις, Χρήστο? Όχι, ότι εντάξει, επειδή εγώ το έχω ζήσει, το έζησα αυτό, είναι πάλι το κομμάτι του pressure που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Το pressure που εγώ θα πάω να παίξω με αυτούς και τα λοιπά, ενώ εν τέλει είσαι εσύ με σένα πάλι. Δηλαδή, απλά ήρθε τόσο γρήγορα στην Ελένη, τόσο απότομα, που προφανέστατα ήταν σωστό που έγινε, γιατί έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει, αλλά τότε δεν ξέρεις τι θα γίνει στο μέλλον. Το pressure που είχε ήταν τρομακτικό και πολύ καλά έκανε. Γιατί τότε υπήρχε και τα Instagram και όλα και τις βλέπεις τώρα όλες αυτές τις αθλήτριες που εσύ απλά, ξέρω εγώ, ήταν απλά μια τύπισσα στο Instagram που δεν θα γνωρίσω ποτέ. Και τώρα ξέρω εγώ ότι η μισές τι έχει κερδίσει και παραπάνω. Τότε το pressure είναι massive. Είναι massive. Είστε και μετά από αγώνα που όλοι μετά από τον αγώνα, στους πρώτους αγώνες, άμα είστε και λίγο του φαγητού, θα τα γαμίσεις λίγο όλα. Οπότε συνδυαστικά με το pressure, ξέρεις, οδηγήθηκε προς. Και τώρα μετά το Ολύμπια με φοβόμουν, ας πούμε, πολύ. Και το έλεγα και στο Χρήστο. Το φοβόμουν πάρα πολύ πώς θα το διαχειριστώ, γιατί έκανα πάρα πολύ καιρό prep και ξέρεις, μετά από ένα τόσο μεγάλο high και τόσο καιρό δίαιτα, είναι πολύ εύκολο να πέσει με τα μούτρα στο φαΐ, να υπολογίσεις την πίεση που υπάρχει από τον περίγυρό σου. Έλα, δηλαδή, τώρα ας πούμε που ετοιμάζομαι, έλα τώρα πάμε, το έχουμε, πάμε Ολύμπια. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Και άμα δεν κερδίσεις θα σου πούνε πω κρίμα και την επόμενη φορά. Μα δεν είναι κακό π.χ. άμα εγώ δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη σε ένα τέτοιο επίπεδο. Οπότε ναι, θέλει να κάνεις λίγο μπλοκ όλους τους υπόλοιπους και αυτό να κοιτάξεις τον εαυτό σου. Αυτή είναι η ομορφιά, αυτό που κάνουμε. Αυτοβελτίωση και μέσα και έξω. Συμφωνώ. Πολύ ωραία τα είπες. Εκτιμώ που απάντησες, γιατί είναι, επειδή ξέρω ότι είναι ένα θέμα το οποίο, ξέρεις, είναι πιο ευαίσθητο. Οπότε ναι, με το να το ζείτε αυτό πολύ περισσότερο από εμάς. Δηλαδή, πολύ περισσότερα χρόνια, γιατί εγώ 8 χρόνια το κάνω, 5, 4. Οπότε ναι, το να ακούω μια διαφορετική πλευρά των πραγμάτων είναι πάντα, ξέρεις, ακούς κάτι διαφορετικό, λαμβάνεις μια διαφορετική πληροφορία. Πόσο ήταν η προετοιμασία σου, Ελένη, που έκανες εσύ για η προηγούμενη προετοιμασία? Για το Ολύμπια ή για τώρα? Για το Ολύμπια που πήγες. Για το Ολύμπια είχα ξεκινήσει Χριστούγεννα του 24. Έπαιξα πρώτο αγώνα Απρίλη του 25. Έκανα 2 αγώνες τότε, μέσα Απριλίου. Μετά από 2 μήνες έπαιξα στο Τορόντο που κέρδισα.
που ήταν αρχές Ιουνίου, καλά δεν λέω Χρήστο, Ιούνιο, όχι Ιούλιο, Ιουνίου, και μετά από εκεί δεν έκανα off-season, απλά λίγο ξεκουράστηκα και ξαναμπήκα σε προετοιμασία για το Ολύμπια. Έκανα και έναν αγώνα 3 εβδομάδες πριν το Ολύμπια, μήπως καταφέρω και πάρω και πρόκριση για το 27, και μετά πήγα στο Ολύμπια. Δηλαδή ήταν πολύ, πολύ καιρό δίαιτα. Ξεκίνησα... Ήταν από Δεκέμβρη με Οκτώβρη. Μπράβο, ναι. 8 μήνες. Όχι, τι 8 μήνες. 10 μήνες. 10 μήνες πρέπει. 10 μήνες. Παρ' όλα αυτά, οφείλω να πω πως η Ελένη, το post-show phase, όσον αφορά το φαγητό, το διαχειρίζεται ίσως καλύτερα από όλους πλέον. Και σε αυτό θεωρώ ότι τελικά με βοήθησε, σε εισαγωγικά πάλι, τα βουλημικά επεισόδια που είχα. Γιατί τότε ήτανε που είπα ότι το φαγητό μου είναι απόλαυση, είναι και εργαλείο. Είναι κάτι που μπορεί να με πάει μπροστά. Πρέπει να το δω σαν την προπόνησή μου. Και γενικά ανέπτυξα ένα mindset του τύπου τι θα έκανε ο νικητής. Τι θα έκανε αυτός που θέλει να το καταφέρει. Χωρίς να κυνηγάω όμως το άμα δεν βγω πρώτη θέση θα είμαι αποτυχημένη. Εγώ θα πάρω τις αποφάσεις και θα κάνω τις επιλογές που θα κάνει αυτός που θα κερδίσει και κάποια στιγμή θα έρθει. Όπως και πέρυσι δεν κυνηγούσα την πρόκριση, ήθελα να πάρω την πρόκριση, αλλά ήμουν ευχαριστημένη γιατί ήξερα ότι παρουσίαζα ένα φιζίκ που είναι άξιο να πάει στο Ολύμπια. Από εκεί και πέρα είναι θέμα κριτών, είναι θέμα τύχης, είναι θέμα ποιος θα έρθει δίπλα σου. Είναι ακριβώς αυτό που είπα πριν, ρε φίλε. Αυτό που είπε η Ελένη τώρα. Δεν κυνηγούσε την πρόκριση. Κυνηγούσε το φιζίκ που θα δώσει, που μπορεί να πάρει πρόκριση. Τώρα, αν πάρει, not up to me. Δηλαδή, άμα δεν είναι up to you, γιατί το σκέφτεσαι. Ακριβώς. Όλοι το σκεφτόμαστε. Όλοι μπαίνουμε στη διαδικασία, έτσι. Είναι λάθος. Αλλά αντικειμενικά, όταν είμαστε ήρεμοι, κατόπιν εορτής, δεν φίλε να σου πω κάτι. Αυτό δεν είναι καν του χεριού μου. Δεν μπορώ. Δεν έχω μηδενική εμπειρία. Συγγνώμη. Πρέπει για να κάνεις μια σωστή προετοιμασία. Τέλος πάντων. Πρέπει να μπορείς να είσαι ευχαριστημένος παρά το αποτέλεσμα. Πρέπει να μπορείς να δεις τις φωτογραφίες σου πάνω στο σκηνή και να πεις εγώ αυτό που βλέπω το γουστάρω, μου αρέσει. Αυτό έχει δίκιο πραγματικά. Δηλαδή, αυτό που είπε η Ελένη θεωρώ ότι είναι το ultimate level of freedom. Δηλαδή το να είσαι ο ίδιος άνθρωπος και στη νίκη και στην ήττα και στο πάνω και στο κάτω. Εκεί πραγματικά έχεις πιάσει ένα level, πας σε πολύ ψηλό tier rank ως άνθρωπος. Και είσαι και πιο ελεύθερος, πώς να σου το πω, το ευχαριστιέσαι. Θα το αγαπήσεις, θα το αγαπάς έτσι. Γιατί δεν εξαρτάσαι από κάποιον άλλο. Ultimate freedom είναι αυτό. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή είναι ανεξαρτήτου αποτελέσματος. Φίλε, εγώ το απολαμβάνω αυτό που κάνω. Δεν με ενδιαφέρει ένα μετάλλιο. Ας πούμε, είναι αυτό, πήγα, όταν τελείωσε ο αγώνας, είχα άτομα που με ρώτησαν, ναι ρε φίλε, αλλά δεν λυπηθήκες που δεν βγήκες πρώτος. Και τους λέω, φίλε, ο πρώτος που βγήκε ήταν πολύ καλύτερος από μένα. Εγώ το placing που πήρα είμαι happy. Εγώ πήρα αυτό που ήθελα και είμαι happy για αυτό που ήθελα. Δηλαδή απόλαυσα την ώρα που είχα on stage. Που αυτό ήθελα να κάνω, δηλαδή γι' αυτό πήγα. Και με ρωτούσανε, αν δεν πάμε για την νίκη, φίλε, όχι. Ευχήσου μου απλώς να περάσω καλά on stage. Αυτό θέλω. Δηλαδή, και να είσαι τα καλύτερά σου. Ναι. Και είναι εδώ που νομίζω το χάνουν πολλά άτομα. Δηλαδή, κυνηγάω, δεν βγήκα πρώτος, κατάθλιψη. Γιατί, αφού αυτό είναι. Ναι. Συμφωνώ. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση, παιδιά. Αλήθεια. Και τα είπαμε πάρα πολύ ωραία. Ναι, ήταν πολύ ωραίο. Και
σίγουρα θα θέλουμε να σας ξανακαλέσουμε, γιατί πιστεύω ότι έχουμε πολλά ακόμη πράγματα να πούμε, γενικά, πάνω στο... Είμαι σίγουρος. Οπότε ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα ξαναπούμε. Εμείς, παιδιά, εμείς. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Επίσης, να είστε καλά, παιδιά.